τους αρχιλίστες. Χτες τους είδαμε, τους συναπαντήσαμε. Για Σήμερα παρουσιάζεται η γάμα έκδοση του βιβλίου του Νικολάου Πάνου, Ρετζέη Βασιλής της Υπήρου. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που βλέπουμε τόσο αγαπημένους ανθρώπους εδώ μέσα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Έχει και πάνω να καθίσετε. Μπορείτε να ανέβετε από τα σκαλιά και να ανέβετε από πάνω να καθίσετε. Αρχικά, να ευχαριστήσουμε τους χορηγούς που βοήθησαν για την εκδήλωση, για την πραγματοποίηση αυτής της εκδήλωσης, τη βιομηχανία Γάλακτος Καράλης, το εμπόριο γεωργικών εφροντίων αγροεφόδια Τροπούκης και Λί, το Εινοποιείο Λαφαζάνης και την εταιρεία Three Crowns, την Αθηνά Λαφαζάνη και τον Παναγιώτη Πάνο, και ιδιαίτερες ευχαριστίες στον Γιώργιο Λέτσο που βοήθησε, τα ακτοποιήματα Γιολδάσης, το εμπόριο κρεάτων αγροφάρμακων Λοκίτσος, το εμπόριο και σέρβις ψυκτικών μηχανημάτων Άστος Απόστολος, τα οικονομικά υλικά Base, τη σούπερ αγορά κρεάτων αυτή Γιολδάση Παπαδόπουλος. Συγγνώμη, δυσκολεύομαι, έχω κάποιο ύψος και δεν μπορώ να βρω το μικρόφωνο μου. Αυτή η ιδέα της σημερινής παρουσίασης ξεκίνησε κάπως περίεργα. Σε μια συναυλία που είχαμε με το Οδείο στη Φιλιππιάδας, κρατήθηκε ο Κώστας ο Χαρακλιάς με τον μπαμπά μου. Και τότε ο Κώστας έμαθε ότι ο μπαμπάς μου έχει γράψει ένα βιβλίο. Και λέει, αυτό το βιβλίο θέλω να το παρουσιάσουμε και στην Άρτα. Και έτσι ξεκίνησε αυτή η ιδέα, με τη βοήθειά του. Και φυσικά τη συνέχισε ο κύριος Κέφης και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Βοήθησε πάρα πολύ στην υλοποίηση της ιδέας. Ευχαριστούμε την κυρία Λιγούρα Μέρη, η οποία είναι αντιδήμαρχος τουρισμού και επιχειρηματικότητας, που βοήθησε και η ίδια για την πραγματοποίηση. Και φυσικά τον κύριο Χριστόφορο Σιαφάκα, τον Δήμαρχο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σήμερα βρίσκονται κοντά μας κάποια άτομα που θα ήθελα να τα ευχαριστήσουμε ιδιαιτέρως. Βρίσκεται εδώ ο πρόεδρος του Επιμελητηρίου, ο κύριος Δημήτριος Κουλιάρας, ο κύριος Μπανταλούκας Νικόλαος, ο πρόεδρος του Συλλόγου Σκουφά, ο πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου Άρτας, ο κύριος Μιχάλης Νικολάου, ο γενικός γραμματέας του Δήμου, ο κύριος Χρήστος Παπανικολάου, η κυρία Αγγελική Τσόλα και ο κύριος Ψαθάς, Βασίλης Ψαθάς, αντιπεριφερειάρχης. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ. Θα ήθελα να καλέσω αρχικά για ένα σύντομο χαιρετισμό τον κύριο Σαφάκα Χριστόφορο, τον Δήμαρχο. Κάτσε. Να τραβήξω μία φωτογραφία. Πρέπει να εκπρόσωπε. Εκπρόσωποι φορέων, αντιδήμαρχοι, κύριε Γενικό Γραμματέα, κύριε Πρόεδρε του Δικηγορικού Συλλόγου, Επιμελητηρίου, αγαπητές φίλες και φίλοι. Είναι τιμή για εμένα να σας καλωσορίζω σήμερα στην παρουσίαση της τρίτης έκδοσης του ιστορικού βιβλίου του εκλεκτού φίλου συγγραφέα Νίκου Πάνου. Αλλά και χαρά που βρισκόμαστε απόψε εδώ όλοι μαζί για να ακούσουμε, να συζητήσουμε και να γνωρίσουμε τους θρύλους της Υπήρου. Τους Ρετζέους, τους βασιλείς της Υπήρου, όπως ονομάζει το πόνημά του ο συγγραφέας. Πρόκειται για μια ζωντανή αφήγηση που φέρνει στο φως μία από τις πιο πολυσυζητημένες και αμφιλεγόμενες μορφές της ελληνικής ιστορίας. Μία καταγραφή γεγονότων με εξαιρετική ερευνητική δουλειά. Αρχαιακό υλικό, μαρτυρίες και ιστορικές πηγές συνθέτουν μία ρεαλιστική και καθηλωτική προσέγγιση της δράσης των Ρετζέων. Πρόκειται
Πρόκειται για ένα κομμάτι της ιστορικής πραγματικότητας της περιοχής μας, που επηρέασε τη ζωή πολλών ανθρώπων, διαμόρφωσε κοινωνικές αντιλήψεις και άφησε ανεξίτηλο αποτύπωμα στην Ήπειρο. Πρόκειται για μυθιστόρημα που περιγράφει την οδυνηρή πλευρά γεγονότων μιας άλλης Ελλάδας, όχι τόσο γνωστής, δοσμένης με εντυπωσιακή αφηγηματική μαεστρία, βασισμένη σε αρχαία από τον τύπο της εποχής και κυρίως από την πολύκροτη δίκη. Πρακτικά, αγορεύσεις, καταθέσεις, μαρτυρίες γερόντων, πλούσιο φωτογραφικό υλικό. Είναι αφήγημα με περιπέτεια, δράση, εκτελέσεις και αποκεφαλισμούς, προδοσίες, κυνηγητό, δίκες και καταδίκες. Το βιβλίο του Νίκου Πάνου, Ρετζέη, η Βασίλισσα της Υπήρου, μας καλεί να στοχαστούμε πάνω στις κοινωνικές συνθήκες που γέννησαν την ιστοκρατία, τις διασυνδέσεις μεταξύ πολιτικής, οικονομικής και κλιματικής δράσης, αλλά και τον τρόπο με τον οποίο η κοινωνία αντιλαμβάνεται την έννοια της δικαιοσύνης. Συγχαίρω λοιπόν από καρδιά στον συγγραφέα Νικόλαο Πάνου για την προσφορά του στη διατήρηση της ιστορικής μνήμης. Εύχομαι το τρίτο του βιβλίο, η τρίτη έκδοσή του, να συνεχίσει να διαβάζεται, να συζητιέται και να ρίχνει το φως του στις πηγές της ιστορίας που αξίζει να γνωρίζουμε. Καλό τάξιδο, κύριε Πάνου. Καλή ανάγνωση σε όλους. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλώ τον Αντιπεριφερειάρχη, κύριο Ψαθά, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Αν και καθυστερημένος, αν και απροετοίμαστος, να ευχηθώ καλό τάξιδο. Σίγουρα μάλλον πολλοί από εμάς είχαμε ακούσει γενικότερα αυτά τα αδέρφια του Ρετζέους. Να είμαι ειλικρινής, όταν άκουγα προσπερνούσα εδώ παλιές ιστορίες, δεν μας αφορούν, δεν έβρισκα και κάτι γοητευτικό να καθίσω να παρακολουθήσω ή να διαβάσω κάτι. Όμως την εικόνα αυτή μου την άλλαξε ο κύριος Καράης, ο οποίος είναι χορηγός σήμερα, και από τότε όταν βρισκόμαστε πάντα μαζί και υπάρχει διαθέσιμος χρόνος, πάντα του λέω να μας εξιστορήσει κάποια ιστορία τους. Είτε λέγεται η ληστεία στην Πέτρα, είτε γενικότερα για τη ζωή τους. Ο σαγηνευτικός τρόπος που μας τα παρουσίασε ο κύριος Καράκης με έκανε να βρίσκομαι εδώ για την ζωή τους και να ευχηθώ καλοτάξιδο και πάντα επιτυχίες. Καλώ τον ερεσιμότατο πατέρα Γεωργίου, εκπρόσωπο του Σεβασιμιωτάτου Μητροπολίτου κ. Καλλινικού, για ένα χαιρετισμό. Καλησπέρα σε όλους. Αξιότιμοι διοργανωτές, εκλεκτοί ομιλητές, αγαπητοί κυρίες και κύριοι. Στην αποψινή παρουσίαση του βιβλίου με τίτλο Ρετζέη, Βασιλίσσα της Υπήρου, του εκλεκτού συγγραφέα κ. Νίκου Πάνου, έχω την τιμή να μεταφέρω τις ευχαριστίες για την πρόσκληση και τα συγχαρητήρια του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Άττου κ. Καλλινίκου, ο οποίος παρότι πολύ το επιθυμούσε δεν μπόρεσε να βρίσκεται σήμερα μαζί μας. Το Σεβασμιότατος ευχαριστεί τον συγγραφέα και συγχαίρει τον εξαίρετο συγγραφέα και εύχεται το βιβλίο να συνεχίσει να είναι καλοτάξιδο. Εμείς περιμένουμε με μεγάλο ενδιαφέρον τις ομιλίες όλων σας. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλώ τον κύριο Κέφη Νικόλαο, αντιδήμαρχο, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλησπέρα καταρχήν, δεν έχω ετοιμάσει κάποιο λόγο, ήταν απρόοπτο αυτό, αλλά τέλος πάντων αγαπητοί προσκεκλημένοι, αξιότιμοι Άγιοι Πατέρες, δήμαρχοι, εκπρόσωποι φορείς, εγώ θέλω να καταθέσω τη δικιά μου προσωπική εμπειρία. Όταν πριν 2 μήνες με επισκέφτηκε στο γραφείο ο αγαπητός κύριος Νίκος για να μου παρουσιάσει το βιβλίο, πραγματικά ξεφυλίζοντάς το διέκρινα μια μεγάλη προσπάθεια, στην οποία μέσα από μαρτυρίες και πλούσιο φωτογραφικό υλικό αποτυπώνει τα γεγονότα
της εποχής εκείνης, αλλά μπορούμε και περνάει και ένα μήνυμα στο ότι δεν καταγράφει μόνο τα προβλήματα, τα γεγονότα εκείνης της εποχής, αλλά και το πώς εκείνη την περίοδο ο κόσμος είχε τις κοινωνικές ανισότητες, οικονομικά προβλήματα και έτσι οδηγούνταν σε ακραία πράξεις και καταστάσεις. Παρ' όλα αυτά όμως θέλω να πω και κάτι άλλο, ότι περνάει και ένα μήνυμα ότι αυτά πλέον δεν είναι αποδεκτά στην σημερινή κοινωνία, έχουν περιοριστεί, αλλά σίγουρα όμως θέλουμε μια κοινωνία η οποία να είναι καλύτερη προς όλους και με ίσες ευκαιρίες. Καλό τάξιδο και συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Έχουν έρθει από την Αθήνα 2 άνθρωποι, βασικά 4 άνθρωποι, οι 2 βρίσκονται στο πάνελ, 5 άνθρωποι και 3 βρίσκονται από κάτω. Τελευταίος χαιρετισμός από τον κύριο Πιλαλιτό Μίλτο, ο οποίος είναι σκηνοθέτης. Παρακαλώ ένα χαιρετισμό σύντομο. Γεια σε όλους. Να ευχαριστήσω καταρχάς τον φίλο μου τον Νίκο που με προσκάλεσε σήμερα εδώ. Το βιβλίο είναι μοναδικό, η δουλειά του είναι μοναδική και εύχομαι να καταφέρουμε να το ανεβάσουμε στη μεγάλη οθόνη σύντομα. Ευχαριστώ. Πριν γνωρίσουμε τους ομιλητές και ξεκινήσουμε αυτό το ταξίδι παρέα με τους ληστές Ρετζέους και πάρετε όσες πληροφορίες θέλετε και ταξιδέψετε σε μια άλλη εποχή, επειδή είμαι μουσικός ήθελα να ξεκινήσουμε μουσικά, οπότε έρχονται ο κύριος Κώστας Κωσταγιώργος στο βιολί, παραδοσιακό βιολί, ο κύριος Κωνσταντίνος Λιόντος που είναι καθηγητής στο Οδειομφίων, παραδοσιακό κλαρίνο και ο κύριος Γεράσιμος Λιόλης στη φωνή. Θα ακούσουμε ένα δημοτικό τραγούδι των Ληστών που ηχογραφήθηκε το 1935 στην Αμερική από τον σολίστα Κώστα Γιαούζο και ερμηνευτή τον κουλουριώτη Γιώργο Παπασιδέρη.
και τα καπέταλα όρκη πέτρα τα φως για νόμο θυμιό Ευχαριστούμε πολύ. Και ήρθε η ώρα να γνωρίσουμε το πάνελ για να αρχίσουμε λίγο αυτό το ταξίδι. Η κυρία Κατερίνα Σχισμένου. Ο κύριος Τάσος Τσιβίσκος. Ο κύριος Γιάννης Καϊτάσης. Ο κύριος Λευτέρης Λαζάρου. Και ο συγγραφέας Νικόλαος Πάνος. Ο λόγος λοιπόν αρχικά στον κύριο Καϊτάση. Ο Γιάννης Καϊτάσης είναι δικηγόρος στην Άρτα. Είναι κάτοχος 2 μεταπτυχιακών τίτλων στη διοίκηση επιχειρήσεων και στην εγκληματολογία, δικαστική ψυχολογία. Είναι δημοσιογράφος και εκδότης της εφημερίδας Άποψη. Να σας πω την αλήθεια, νόμιζα ότι θα μίλαγα μετά την Κατερίνα, γιατί συνήθως είμαι παλτό της Κατερίνας Σχισμένου, όπου πηγαίνει αυτή, πηγαίνω κι εγώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ το φίλο, τον Νίκο τον Πάνο, για την τιμή που μου κάνει, για τα καλά λόγια γενικά που έχει πει και για μένα. Πραγματικά από το 2006 που κυκλοφόρησε το πρώτο βιβλίο, γιατί η συνέχεια οι επόμενες εκδόσεις ήταν συμπληρωματικές και βρήκε και πολλά στοιχεία και συμπλήρωσε, ήμασταν πάντοτε μαζί. Και θέλω να πω το εξής, αν δεν το γνωρίζετε, έχει γράψει και ένα άλλο πάρα πολύ καλό βιβλίο, «Οι λησμονημένοι ήρωες». Αφορά και αυτό μια βιωματική ιστορία του τόπου μας, που εξηγεί πώς κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο κάποια παιδιά από την περιοχή, μεταξύ των οποίων και ο πεθερός του, είχαν πάει και είχαν πολεμήσει στη Μέση Ανατολή. Είναι μια ιστορία την οποία δεν τη γνωρίζουμε και πραγματικά εγώ προσωπικά ένιωσα πλουσιότερος όταν είχα διαβάσει αυτό το βιβλίο, και μπορώ να πω ότι εκεί αναγνώρισα και το μεγαλείο της προσπάθειας που έχει κάνει ο Νίκος ο Πάνου, γιατί οι ρετζέοι μεν είναι ένα θέμα το οποίο γνωρίζουμε όλοι, είναι σε όλους, υπάρχουν βιωματικές σχέσεις, εμπειρίες, ιστορίες που μάθαμε από παλιότερα, που μας είπανε όπως τις έζησαν προσωπικά κλπ. Αλλά οι λησμονημένοι ήρωες ήταν μια συγκλονιστική προσπάθεια, στο ίδιο πνεύμα με το βιβλίο των Ροτζάν. Αξίζει να το διαβάσετε. Σας έκανα τώρα και διαφήμιση, εντάξει, είναι μες στο πλαίσιο. Εγώ σήμερα πραγματικά δεν θα μιλήσω για το βιβλίο αυτό καθεαυτό. Μου ανατέθηκε να σας δώσω λίγο μια εικόνα ποια ήταν η κοινωνικο-πολιτική κατάσταση που επικρατούσε την εποχή των Ρετζέων. Για να έχετε μια εικόνα στο μυαλό σας, μιλάμε για την δεκαετία του 20 και 30, δεν είναι ακριβώς όπως βλέπαμε στις ασπρόμαυρες ταινίες εκεί πέρα, όπως έλεγε αίμα στο βάλτο κλπ. Ήταν ακόμα χειρότερα, για να καταλάβετε. Είμαστε στην εποχή του Μεσοπολέμου. Η Ήπειρος μόλις έχει απελευθερωθεί από τους Οθωμανούς και η Ελλάδα απασχολεί όλους τους επιχειρησιακούς της πόρους. Τι να κάνει? Να μεγαλώσει. Κάνει πολέμους στη Μακεδονία, κάνει πολέμους στη Μικρά Ασία, είναι με την Αντάτ.
Πού να κάτσει τώρα να ασχοληθεί η Ελλάδα τώρα με την Ήπειρο, η οποία μόλις είχε απελευθερωθεί το μεγάλο της μέρος. Τι εννοούμε το μεγάλο της μέρος? Από εδώ, από τον Άρακθο και πέρα. Λοιπόν, είναι λοιπόν η εποχή που δημιουργήθηκε αυτό το κενό του κράτους, το οποίο ποιοι έσπευσαν να το καλύψουν? Οι ληστές. Οι ληστές κατάλαβαν ότι υπάρχει μια δυσπραγία της πολιτείας, είχαν φύγει οι Οθωμανοί, είχε έρθει το ελληνικό κράτος δεν είχε δυνάμεις εκεί πέρα και πάνω απ' όλα κατάλαβαν και την αδυναμία του τοπικού πληθυσμού να αντισταθεί στην δυναμική των όπλων που εκείνοι επέβαλαν. Λοιπόν, μη σκεφτόμαστε την απομονωμένη Ήπειρο που λέμε και σήμερα. Η Ήπειρος είναι απομονωμένη, η Ήπειρος δεν έχει υποδομές κλπ. Δηλαδή τώρα να σκεφτείτε ότι ερχόμασταν τώρα στο επιμελητήριο και επειδή είναι σκαμμένο απ' έξω φωνάξαμε λοιπόν από λάσπες τι θα κάνουμε κλπ. Πώς θα περάσουμε, τι γίνεται δήμαρχε εδώ πέρα, το γνωστό πρόβλημα κλπ. Σκεφτείτε μία Ήπειρο η οποία είναι πραγματικά απομονωμένη, χωρίς οδικά δίκτυα, χωρίς συνδέσεις των χωριών, με οικονομίες και κοινωνίες σχεδόν πρωτόγονες. Σκεφτείτε μια κοινωνία η οποία υπέφερε από φτώχεια, από πείνα και από τη σκληρή σιδερένια γροφιά 4 αιώνων Οθωμανικής κατοχής. Το είπε και ο κύριος Κέφης στην ομιλία του, στο χαιρετισμό του, ότι είχε πάρα πολύ μεγάλη σημασία αυτές οι οικονομικές και κοινωνικές συνθήκες εκείνης της περίοδου. Και βέβαια να πούμε και κάτι το οποίο το γνωρίζουμε πιστεύω όλοι, ότι οι ληστές εκείνη την περίοδο δεν ήταν μόνο οι Ρετζέοι, δεν υπήρχε μόνο το βασίλειο, η βασιλίστων της Υπήρου που έλεγαν οι Ρετζέοι, υπήρχε εδώ δίπλα, νομίζω Μπουζούκης λεγόταν, ήταν το βασίλειο της Κρανέας, πάλι γνωστό. Πάλι και εκεί πέρα η Κρανέα τώρα είναι η Κρανιά, είναι τα Λέλοβα, εκεί τέλος πάντων αυτή η περιοχή. Πάλι και εκεί ληστές και μάλιστα δεν ήταν μόνο ότι ήταν ληστές οι οποίοι ήταν απομονωμένοι και έλεγχαν έτσι το περιβάλλον τους κλπ. Είχαν και διασυνδέσεις μεταξύ τους. Ο Μπουζούκης για παράδειγμα ήταν ο μεγάλος ταμείας, μάζευε τα λεφτά για τους Ρετζέους, να το ξέρετε. Θα τα πούμε και αργότερα αυτό και στη συνέχεια. Τα παιδιά λοιπόν από το Ανόγιο δεν επέλεξαν μια προσφυλή διέξοδο, απλώς επέλεξαν μια προσφυλή διέξοδο εύκολου χρήματος, εξουσιαστικής επικράτησης και γρήγορης κοινωνικής ανέλυξης. Κάτι που δεκάδες άλλοι υπηρώτες είχαν επιλέξει να κάνουν σε μια κοινωνία που βάδιζε στη λεπτή γραμμή μεταξύ της παρανομίας και της νομιμότητας. Είναι αυτό που λέμε σήμερα τα κομματικά golden boys, να το πούμε λίγο διαφορετικά για να ευθυμίσουμε, δεν γελάσετε, εντάξει, προχωράω παρακάτω. Εκείνο όμως που έκανε τους Ρετζέους να διακριθούν, κατά τη δική μου γνώμη, ήταν η αίσθηση του ανεξέλεγκτου που είχαν λόγω της ιδιοσυγκρασίας τους. Ο πατέρας τους σκοτώθηκε, τους γνωρίζουμε όλοι πιστεύω την ιστορία, δεν είχαν πατρική φιγούρα να τους ελέγχει, αλλά απέκτησαν και μια έμφυτη ψυχοπαθολογίας, να μπούμε και λίγο στα χωράφια της εγκληματολογίας, ψυχοπαθολογίας βίας, η οποία φάνηκε στο Γιάννη, που όπως έλεγε και ο συγγραφέας, κάθε φορά που πρόκειται να σκοτώσει κάποιον, να σφάξει κάποιον, όπως έλεγε χαρακτηριστικά και ο συγγραφέας, ήταν αυτός που γέλαγε. Πριν να σκοτώσει κάποιον άρχισε να γελάει. Δηλαδή έμπαινε σε μια διάθεση να προχωρήσει σε μια εγκληματική ενέργεια. Αυτός ήταν και εκείνος ο οποίος σήκωσε και το πρώτο του φέκι. Αυτός ξεκίνησε λοιπόν την όλη διαδικασία και φτάσανε λοιπόν γρήγορα να είναι τα λαμπρά αστέρια αυτής της περιοχής. Έφταναν όμως αυτά τα δύο τα νεαρά τα παιδιά να κάνουν τον θρύλο που λέμε σήμερα γενικά με τους Ρετζέους. Ναι, γιατί το μεγάλο μυαλό πίσω από αυτή την ιστορία είναι η πολιτική δικτύωση την οποία απέκτησαν. Οι Ρετζέοι ήταν οι βασιλείς της Υπήρου, ήταν οι άνθρωποι οι οποίοι γρήγορα δικτυώθηκαν, όμως το μυαλό πίσω από αυτούς ήταν ο Κολοδός. Ήταν εκείνος ο οποίος τους καθιέρωσε σε παίκτες πρώτης γραμμής. Τους είπε, παιδιά, δεν θα παίξετε τοπικό, πάμε για περιφερειακό και μετά θα δούμε και εθνικό και βλέπουμε. Και από εκεί και πέρα.
Λοιπόν, συνδύασε την εγκληματική τους δραστηριότητα, εκεί δηλαδή που πήγαιναν και σκότωναν για να φάνε μια γίδα ή να κλέψουν ένα πουγγί ή να πάρουν κανένα κατοστάρικο που λέει ο λόγος, και την προχώρησε για την εκτέλεση εθνικών σχεδίων ή παρακρατικών συμφερόντων. Και λέμε τώρα το παράδειγμα, δεν έχει διαπιστωθεί, είναι εξακριβωμένο αυτό, κύριε Πάνου. Για τον Τελίνη, πραγματικά τον σκότωσαν. Όντως, πραγματικά, από μαρτυρίες των γερόντων που έχω στο μικρό μου μαγνητόφωνο. Μάλιστα. Νομίζω ότι οι γέροντες δεν έκαναν ποτέ λάθος. Και μάλιστα αυτό με τον Τελίνη, νομίζω ότι αποδεικνύεται και από το γεγονός ότι πριν να εκτελεστούν, νομίζω είχαν κάνει μια απόπειρα να επικοινωνήσουν και με τον Ιταλό πρέσβη, η οποία τελικά δεν εδωδόθηκε γιατί δεν πέρασε το μήνυμα. Ναι, πράγματι, όταν τους συνέλαβαν στη Βάρνα της Βουλγαρίας, ο Ιταλός πρέσβης προσπάθησε να τους αποσπάσει τη μαρτυρία αυτή. Εκεί δεν το κατόρθωσε, δεν μίλησε. Δεν μίλησαν οι Ρετζέοι. Όταν όμως έφτασαν στο τέλος τους και ήταν η ώρα της εκτέλεσης και είδαν ότι οι προστάτες τους πλέον δεν τους προστάτευαν, έβαλαν σε ένα τσιγάρο, συγγνώμη Γιάννη. Ναι, παρακαλώ. Ναι, έβαλαν σε ένα τσιγάρο τα γεγονότα της Ζαραβίνας, που στη Ζαραβίνα συνέβη το εξής γεγονός, συγγνώμη. Ο Ιταλός ήθελε να βάλει τα σύνορα στο καλπάκι και είπανε ο Βότσαρες, αν προχωρήσει πέρα από τη λίμνη της Ζαραβίνας, να δολοφονηθεί. Και έτσι έγινε. Αυτά τα γεγονότα τα έβαλαν στο τσιγάρο και τα δώσαν στον Πάνο Γιαννέλη να τα πάει στον Ιταλό πρέσβη στην Κέρκυρα. Ήταν το τελευταίο τους χαρτί. Πράγματι τα παίρνει το γεγονός αυτό ο Πανογιαννέλης, το πηγαίνει στον Ιταλό πρέσβη, όμως για καλή τύχη και για κακή τύχη των Ρετζέων ήταν μόνο η Ελληνίδα γραμματέας. Το ανοίγει, της προξένησε εντύπωση γιατί τσιγάρο ήταν αυτό. Το ανοίγει και είδε τα γεγονότα της Ζαραβίνας, το σκοτωμό του Τελίνη. Τα έδωσε στην ασφάλεια και μετά από 2 μέρες, νομίζω, δόθηκε εντολή και εκτελέστηκαν εσφυγμένα οι Ρετζέοι. Και να συνεχίσω κι εγώ. Επειδή λοιπόν η δολοφονία του Τελίνη είχε ως αποτέλεσμα να χάσουμε τη Βόρειο Ήπειρο, το νούμερο 1, και δεύτερο, το βομβαρδισμό της Κέρκυρας από το νεοσύστατο τότε φασιστικό κόμμα και η πρώτη κίνηση ισχύως που είχε κάνει ο Μουσολίνι προς την Ελλάδα, προς τη χώρα, καταλαβαίνουμε ότι πολλά σχέδια δεν ήταν μόνο εθνικά, αλλά μπορεί να είχαν και αντιεθνικές, παύλα, παρακρατικές επεκτάσεις. Τέλος πάντων, θα πάμε παρακάτω. Ο Κολοβός λοιπόν ήταν ένας άνθρωπος που ήταν μέσα στα πράγματα και είπε: έχω 2 παιδούρια εδώ πέρα, 2 παιδιά καλά, εκτελεστικά όργανα πρώτης γραμμής. Τους παρήχε λοιπόν τις πληροφορίες έτσι ώστε να γνωρίζουν ποιον θα κυνηγήσουν, ποιον θα απαγάγουν, ποιον θα ληστέψουν και το κυριότερο ποιον θα σκοτώσουν. Γιατί οι Ρετζέοι τώρα από την περιοχή μας, από το Ξηροδούνι, από το Δρυμώνα, νομίζω αυτή την περιοχή, δεν είχαν γνώση τώρα της υψηλής κοινωνίας των Ιωαννίνων, ό,τι οι γνωριμίες και να είχαν του στενού τους περιβάλλοντος. Ο Κολοβός λοιπόν έβαλε τις κατευθυντήριες γραμμές. Η σφραγίδα λοιπόν των αδερφών Ρετζέων, είναι εδώ, δεν είναι εδώ, είχε ποτιστεί με το μελάνι του Κολοβού, ο οποίος μπόρεσε να τους κατευθύνει για τα σημαντικά ζητήματα από τα οποία είχαν και ένα μεγάλο κοινωνικό όφελος. Αυτή είναι η σφραγίδα. Λοιπόν, συγγνώμη. Και από τα οποία είχαν και μεγάλο κοινωνικό όφελος. Εκβιασμοί για το αποτέλεσμα των πολιτικών εκλογών. Τι έλεγαν οι Ρετζέοι? Έλεγαν όσα μαύρα δω μέσα στην κάλπη, γιατί τότε ψήφιζαν άσπρο-μαύρο, γι' αυτό λέμε μαύρο στο μαυρογιαλούρο, τέλος πάντων. Όσα μαύρα βρω μέσα στην κάλπη, τόσα σπίτια θα καούνε. Προσέξτε, χωριανοί. Πήγαιναν οι χωριανοί λοιπόν, ψήφιζαν το άσπρο.
Τι γινόταν λοιπόν, υπήρξε τόσο μεγάλη αναστάτωση, γιατί τα μάθαιναν αυτά στην κεντρική διοίκηση, ώστε αναγκάζονταν οι βουλευτές και έστελναν απαντήσεις στις εφημερίδες και έλεγαν: παιδιά, εμείς δεν έχουμε καμία σχέση με τους Ρετζέους. Εγώ είμαι ο Γαρουφαλιάς, έτσι βγήκα. Δεν έχω καμία σύνδεση με εγκληματικές οργανώσεις κλπ. Είχαν επαφές με την αστυνομία, ποτέ δεν τους έπιασαν. Μάλιστα τρογόπιναν και μαζί στα Χάνια κλπ. Είχαν χρηματισμό θεσμικών παραγόντων. Είχαμε λοιπόν μια τέλεια εγκληματική οργάνωση με αρχηγό, εγκέφαλο και ταμεία και εκτελεστικά όργανα. Ο Κολοβός λοιπόν είναι ο τρίτος λίσταρχος Ρετζέος σε αυτή την ιστορία, τέλος πάντων, και είναι και εκείνος ο οποίος θα τους κάνει σε αυτό το business plan το οποίο έχουν τη μεγάλη έξοδο, θα τους ορίσει την έξοδο. Θα πληροφορηθεί το νόμο περί της αμνησίας των ληστών, θα τους ενημερώσει και θα προχωρήσουν στην αμνησία. Σήμερα, με την προκατάληψη της εποχής, ίσως θεωρούμε ότι η πράξη αυτή της ελληνικής πολιτείας να δώσει αμνηστία σε εγκληματίες ληστές οι οποίοι είχαν κάνει 80 καταγεγραμμένους φόνους σύμφωνα με την χωροφυλακή, είναι παράλογη. Αλλά όμως μπορούμε να αντιληφθούμε τι άμεσα αποτελέσματα είχε. Οι ίδιοι οι ληστές ήταν εκείνοι οι οποίοι για την επίτευξη της αμνησίας μπόρεσαν και αυτοεξοντώθηκαν. Μάλιστα, οι Ρετζέοι εκτέλεσαν και τον ίδιο τον ταμεία τους, τον άνθρωπο που μάζευε τα λεφτά, τον περιβόητο Μπουζούκι που εμείς γνωρίζουμε ως βασιλέα της Κρανέας, αυτό που λέγαμε και πριν. Και τι έκαναν κιόλας? Έλεγαν: έλα εδώ εσύ Γιάννη, ξέρω εγώ, θες να πάρεις αμνησία? Ναι, πάρε ένα κεφάλι, πήγαινε το δώστο για να αμνηστευτείς κι εσύ. Έκαναν δηλαδή και το δικό τους κύκλωμα και όποιον ήθελε να αμνηστευτεί μοίραζαν τα κεφάλια των άλλων ληστών που είχαν σκοτώσει. Συγγνώμη Γιάννη. Παρακαλώ. Το κεφάλι που δώσανε οι Ρετζέοι το επιπλέον ήταν 4. Το ένα 3. Τα δύο τα χρησιμοποίησαν οι ίδιοι για να πάρουν αμνηστία και το τρίτο το έδωσαν στο ληστή Ντόλα από την Άρτα. Ευτυχώς είχαμε και εδώ πέρα ένα τοπικό προϊόν. Με πρόσβαση λοιπόν στην νομοθεσία, στους ίδιους τους νομοθέτες, στην πρώτη γραμμή της οικονομίας, οι Ρετζέοι με την κατεύθυνση του Κολοβού κάνουν την έξοδο από την εγκληματικότητα στην υψηλή κοινωνία των Ιωαννίνων. Όλοι τους τραπέζωναν, όλοι τους προσκαλούσαν σε χορούς, όλοι τους έβαζαν, τράβαγαν φωτογραφίες μαζί τους, selfies. Αν είχαν βίντεο τώρα θα γινόταν χαμός στα social media. Τότε δεν είχαν, αλλά είχαν τις εφημερίδες της εποχής που έγραφαν κιόλας ότι οι αδερφοί Ρετζέοι βρέθηκαν στο εξοχικό κέντρο κλπ. Μάλιστα, η δαιμόνια αντίληψη του Κολοβού, ο οποίος αντελήφθη ότι πρέπει να έχει και ανθρώπους και μέσα στα όργανα της τάξης και της λήψης αποφάσεων, τους είπε: παιδιά, καθίστε καλά, εγώ θα σας βάλω. Και τους έκανε χωροφύλακες. Είναι το καλύτερο πράγμα. Είναι το άκρον άωτον της ηρωνίας. Οι Ρετζέοι έγιναν χωροφύλακες και μάλιστα αξιωματούχοι, δηλαδή ό,τι μέχρι εκείνη την περίοδο απέφευγαν. Λοιπόν, εγώ δεν θα μείνω στο έγκλημα της πέτρας, το οποίο μας είπε και ο Βασίλης ο Ψαθάς, που του είπε ο κύριος Καράλης. Νομίζω όμως ότι αυτό το έγκλημα, όπως τελικά κατέληξε, ήταν η μεγαλύτερη ληστεία μεν του 20ου αιώνα, αλλά βοήθησε περισσότερο την Ήπειρο από οτιδήποτε άλλο μέχρι τότε από την απελευθέρωσή της. Γιατί το κράτος κατάλαβε ότι είναι εντελώς γυμνό σε θέματα ασφαλείας. Παρακαλώ. Η ληστεία της πέτρας ήταν 15 εκατομμύρια χρήματα την εποχή εκείνη. Κατά το φίλο μου Παπακώστα που έκανε την ανάλυση, το αναλύει σε 45.000 χρυσές λίρες σήμερα. 608 ευρώ έχει λίρα σήμερα. Ανέβηκε. Τι έκανε λοιπόν το κράτος? Εξόπλισε τη χωροφυλακή, ενίσχυσε το στρατό στην περιοχή, έκανε στρατόπεδα, δημιούργησε την Περιφερειακή Αστυνομική Διεύθυνση που κάθε χρόνο παρακολουθούμε ποιος γίνεται τώρα αστυνομικός διευθυντής και του στέλνουμε τα συγχαρητήριά μας. Αλλά, πέρα από αυτό, διένυξε δρόμους και χάραξε συνδέσεις. Αν δεν γινόταν πραγματικά η συγκεκριμένη ληστεία, δεν θα γινόταν τίποτα από αυτά. Αντιλήφθηκε το κράτος ότι αν δεν έχει υποδομές, δεν θα μπορεί να υπάρξει. Τότε λοιπόν
Να ξαναγυρίσουμε πάλι στον Κολοδό, ο οποίος τότε Κολοδός ήταν ο πεθερός από ένα από τα δύο τα παιδιά, του Γιάννη ήταν ή του Θήμιου? Του Γιάννη, του καλύτερου. Αντελήφθη, έχει και ωραίο όνομα, αντελήφθη τη νέα πραγματικότητα, στην οποία αμέσως έσπευσε να προσαρμοστεί. Ο καλύτερος χαμελέοντας. Πήγε και κατήγγειλε το γαμπρό του αμέσως και έσπευσε να αποτραβηχτεί από οποιαδήποτε δραστηριότητά του. Τι έκανε ο άνθρωπος, πω έκανε ληστεία. Ποιος τώρα, τέλος πάντων, ο συγκεκριμένος. Πραγματικά βγάζουμε το καπέλο στον Κολοδό, επρόκειτο για τη μεγαλύτερη στρατηγική όχι στρατιωτική, ιδιοφυΐα. Ένας άνθρωπος που μπόρεσε και επιβίωσε με κάθε ευκαιρία. Λοιπόν, θέλω να μείνω, επειδή είπαμε δεν θα ασχοληθώ με το βιβλίο, αλλά θέλω να πούμε για τα γεγονότα εκείνης της εποχής σε σχέση με την κατάσταση που επικρατούσε. Θέλω να μείνω στην πορεία διαφυγής των Ρετζέων για να επισημάνω κάτι σημαντικό. Την οικονομική ενότητα της περιοχής των Βαλκανίων. Την ισχυρή παρουσία του ελληνισμού τότε σε Αλβανία, σε Ιταλία, σε Σερβία, σε Ρουμανία και Βουλγαρία. Οι Ρετζέοι κινήθηκαν σε όλες τις ελληνικές παροικίες προκειμένου να χρησιμοποιήσουν, αφού χρησιμοποιήσουν τις γνωριμίες τους, έχοντας μαζί τους και τα χρήματα της ληστείας, να μπορέσουν να επιβιώσουν, να μην τους πιάσουν. Αλλά και διαπιστώνουμε ότι το ελληνικό κράτος, δηλαδή τώρα εμένα μου θύμισε CSI, αξιοποιώντας τις πληροφορίες που είχε, βρισκόταν πάνω τους. Γιατί τότε το ελληνικό κράτος, επειδή υπήρχαν ελληνική διασπορά πάρα πολύ, είχε πληροφορίες, γνώριζε τι γινόταν σε όλες αυτές τις χώρες, είχε πληροφορίες. Και ακολούθησαν διακρατικές συμφωνίες με τη Σερβία, με τη Ρουμανία, με τη Βουλγαρία, συνεργασίες με αστυνομικούς και διώξεις. Και μιλάμε όχι για σήμερα, που έχουμε σύγχρονα μέσα επικοινωνίας κλπ. Μιλάμε για την εποχή της δεκαετίας του 30 και λίγα χρόνια πριν είχαμε το δεύτερο Βαλκανικό πόλεμο. Όλες αυτές οι χώρες σκοτώνονταν μεταξύ τους. Σκεφτείτε αλήθεια πόσο ξύπνησε το ελληνικό κράτος η δράση των Ρετζέων και βέβαια η επέσχυντη φωνική ληστεία. Από τη σύλληψη μέχρι την εκτέλεσή τους μπορούμε να πούμε ότι η δικαιοσύνη, διαβάσαμε και τα πρακτικά, τα οποία με υπεράνθρωπη προσπάθεια μπόρεσε και συνέλεξε ο συγγραφέας. Εγώ πιστεύω ότι είδα μέσα που ήταν και κολλημένα με σελοτέιπ για να καταλάβετε πρακτικά των δικαστηρίων. Αξίζει να το δείτε και αξίζει και να επενηθεί για την προσπάθειά τους. Και παρά το γεγονός ότι υπήρξε μεγάλη προσπάθεια να αλλοιωθεί η πραγματικότητα, η αγόρευση του εισαγγελέα Γρανίτσα στις 3 Οκτωβρίου του 1929 ήταν ουσιαστική. Τι είπε ο άνθρωπος? Μακρέ έξις από τουρκοκρατίας ανάγκασαν τους υπηρώτες μάρτυρας να αρνούνται την αλήθεια. Δηλαδή, αυτές οι μακρές έξις, δηλαδή οι συνήθειες που είχαν οι υπηρώτες να υπερασπίζονται όσους κυνηγούσε το κράτος, δημιουργήθηκαν επί εποχής των κλεφτών και των αρματολών. Δηλαδή, το είχαμε κλειστό τότε γιατί λέγαμε κλέφτης και αρματολός. Όμως, οι Ρετζέοι δεν ήταν σε αυτή την κατηγορία και πλέον δεν υπήρχε Οθωμανικό κράτος. Αν είναι κάτι που οφείλουμε να ομολογήσουμε, είναι ότι η δράση τους σε μεγάλο βαθμό συνέβαλε έτσι ώστε η Ήπειρος γρηγορότερα να ενταχθεί στο ελληνικό κράτος και βέβαια να πάρει μια ευρωπαϊκή κατεύθυνση με σύγχρονες για την εποχή υποδομές, οι οποίες πότε μας φάνηκαν χρήσιμες και είδαμε πόσο σημαντικές ήταν κατά τον Ελληνοϊταλικό πόλεμο. Γι' αυτό και σήμερα λίγο να κάνω και ένα πολιτικό σχόλιο, αν επιτρέπετε. Παιδιά, μην τα διώχνετε τα στρατόπεδα. Πού ξέρουμε τι θα γίνει και τι θα χρειαστεί. Ας είμαστε και λίγο, ας κρατάμε και λίγο τα μπόσικα, δεν ξέρουμε τι γίνεται. Πάντως μέχρι σήμερα οι μνήμες των Ρετζέων έχουν αποκτήσει περισσότερο χαρακτήρα συλλογικής μνήμης και όχι ιστορικής μνήμης ακριβώς. Εγώ από τότε που είπα ότι θα γίνει αυτή η εκδήλωση, με έχουν βρει στα Γιάννενα, με έχουν βρει στην Άρτα, με έχουν βρει στην Πρέβεζα, άνθρωποι που μέσω Facebook ή άλλων μέσων social media είδαν την ανάρτηση και είπαν προσωπικές ιστορίες που είχαν από τους παππούδες τους, από τις γιαγιάδες τους, πώς σώθηκαν. Έτσι δεν είναι, Μάξιμε? Έτσι δεν ήρθες από τα πεστά λόγω των Ρετζέων, δεν ήρθες? Είναι λοιπόν μια συλλογική και προσωπική, όχι αμιγώς ιστορική μνήμη, και αυτό έχει μεγάλη σημασία.
Φίλοι μας που μας λένε πώς η δράση τους επηρέασε τις οικογένειές τους. Λοιπόν, δεν θα σας κουράσω άλλο, πολλά είπα, ξεπέρασα το χρόνο. Η Χριστίνα πρόκειται να κάνει τον 102ο φόνο για τους Ρετζέους σήμερα, για μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ το φίλο Νίκο Πάνο για αυτή τη συλλογική μνήμη που διασώζει και όχι απλώς την ιστορία. Εμείς είμαστε εδώ να μάθουμε πολλά περισσότερα. Συγχαρητήρια και στο Δήμο Αρτέων για την πρωτοβουλία που πήρε και στους χορηγούς που στήριξαν και αυτή την προσπάθεια, έτσι ώστε να μπορέσουμε να έχουμε μια κιβωτό για την επόμενη γενιά. Και θα ήθελα, αν επιτρέπετε Χριστίνα, 2 δευτερόλεπτα, να σας πω τι διαφέρει αυτό το βιβλίο από τα άλλα βιβλία που έχουν να κάνουν με τους Ρετζέους. Πρώτον, δεν είναι ιστορικό βιβλίο, δεν σου λέει τα ιστορικά γεγονότα. Δεύτερον, δεν είναι λογοτεχνικό βιβλίο, δεν σου μιλάει για αγάπες και έρωτες κλπ. Αυτό θα το κάνουν κάποιοι άλλοι. Το πιο σημαντικό είναι ότι εγώ όταν το διαβάζω μου θυμίζει πάρα πολύ του Νικολάου Πολίτη «Παροιμίες και παραδόσεις», η ντοπιολαλιά η οποία σώζεται και θα συνεχίσει στις επόμενες γενιές. Σας ευχαριστώ πολύ. Σήμερα θα ήταν εδώ ένας άνθρωπος μαζί μας, ο Πάνος ο Παπαχατζής, ο οποίος είναι παραγωγός ταινιών. Δυστυχώς κάποια προβλήματα υγείας που είχε δεν του επέτρεψε να ταξιδέψει, όμως μας ετοίμασε ένα βίντεο. Πριν δούμε το βίντεο, θα ήθελα να διαβάσω το βιογραφικό του, το οποίο είναι σπουδαίο. Ο Πάνος Παπαχατζής εργάζεται επαγγελματικά στον κινηματογράφο και την τηλεόραση από τη δεκαετία του 1980, παράγοντας περισσότερες από 60 ταινίες μεγάλου μήκους, καθώς και δραματικές τηλεοπτικές σειρές. Το 2003 ίδρυσε την εταιρεία Αργοναύτες. Ο Πάνος είναι ιδρυτικό μέλος της Ελληνικής Ακαδημίας Κινηματογράφου, ενώ από το 2012 έως το 2023 ήταν πρόεδρος του Συνδέσμου Ανεξάρτητων Παραγωγών Οπτικοακουστικών Έργων ΣΑΠΟΕ. Στη φιλμογραφία του συμπεριλαμβάνονται πολλές διεθνείς συμπαραγωγές με Γαλλία, Γερμανία, Καναδά, Βέλγιο, Ηνωμένο Βασίλειο, Κίνα, Τουρκία, Βουλγαρία, Ουγγαρία, Σουηδία και Κύπρο. Λαχάνιασα με τόσα. Το έργο του συναντά εμπορική επιτυχία και καλλιτεχνική αναγνώριση τόσο στο εσωτερικό όσο και σε διεθνή φεστιβάλ συμπεριλαμβανομένων αυτών των Κανών, Βερολίνου, Κάρλο Βιβάρι, Λονδίνου, Τορόντο, Μπουσάν και άλλων. Η φιλμογραφία του μεταξύ άλλων περιλαμβάνει τις εξής ταινίες. Το Μικρό Ψάρι του Γιάννη Οικονομίδη, πρεμιέρα σε 64ο Φεστιβάλ Βερολίνου. Ψυχή στο στόμα του Γιάννη Οικονομίδη, πρεμιέρα στην εβδομάδα κριτικής του 45ου Φεστιβάλ των Κανών. Η Ρόζα της Μύρνης του Γιώργου Κορδέλα, νούμερο 1 στο ελληνικό box office με 362.000 εισιτήρια. Λεωφόρος Πατησίων του Θανάση Νεοφώτιστου, πρεμιέρα στο 75ο Φεστιβάλ Βενετίας. Crimes of the Future του David Cronenberg, πρεμιέρα στο 75ο Φεστιβάλ των Κανών. Θα σας βάλω ένα βίντεο με το χαιρετισμό που έστειλε ο κ. Παπαχατζής. Καλησπέρα σε όλους. Θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τον Νίκο για την πρόσκληση να παρευρεθώ στην παρουσίαση του βιβλίου του απόψε. Δυστυχώς κάποια θέματα υγείας με κράτησαν στην Αθήνα, οπότε σας μεταφέρω με αυτό το βίντεο τους χαιρετισμούς μου, καθώς και τον ενθουσιασμό για το βιβλίο που φαντάζομαι πως περισσότερο κρατάτε στα χέρια σας. Η ζωή των Ρετζέων, αν μη τι άλλο, είναι μια συναρπαστική ιστορία, γεμάτη βία, συγκρούσεις, αλλά ταυτόχρονα με ένα βαθύ συναισθηματικό πυρήνα. Κάποιοι θα τους αποκαλούσαν αδίστακτους κακοποιούς. Άλλοι τους χαρακτηρίζουν λαϊκούς ήρωες. Ακόμα και σήμερα, αυτά τα δύο αδέλφια αποτελούν ένα έννοια. Σίγουρο είναι πως η δράση των δύο αδελφών, μια δράση εκδίκησης και διεκδίκησης, δεν περιοριζόταν μόνο σε ληστείες, απαγωγές και εκβιασμούς, αλλά εκτείνονταν σε μια σύνθετη δικτύωση επιρροών και συμμαχιών που τους έκαναν να μοιάζουν περισσότερο με χαρακτήρες μιας επικής ιστορίας παρά με απλούς εγκληματίες. Ως παραγωγός, οι ιστορίες σαν αυτή που έχετε αυτή τη στιγμή μπροστά σας με ενθουσιάζουν και με εμπνέουν. Και αυτό γιατί πολύ συχνά μας συνεπέρνουν ταινίες και τηλεοπτικές σειρές που βασίζονται σε αληθινά γεγονότα και μύθους. Μιλάμε για ένα αυθεντικό ελληνικό western για δύο ληστές με φόντο Νίπηρο στις αρχές του 20ου αιώνα.
θα μπορούσε να πει κανείς ότι πρόκειται για την ελληνική εκδοχή των Peaky Blinders, μιας ομάδας εγκληματιών που έδρασαν στην Ιρλανδία και στην Αγγλία την ίδια εποχή, στις αρχές του 20ου αιώνα, περίπου τις ίδιες χρονολογίες, όπου υπάρχει πολύ μεγάλη αντιστοιχία αυτών των δύο ιστοριών. Είναι ένα περίεργο πράγμα. Πιστεύω ότι αυτή η ιστορία έχει όλα τα στοιχεία για να γίνει μια συναρπαστική τηλεοπτική σειρά για το ελληνικό και διεθνές κοινό. Ευχαριστώ άλλη μια φορά για την πρόσκληση και ελπίζω να συναντηθούμε σύντομα σε μια επόμενη ευκαιρία. Σας ευχαριστώ. Οπότε, από ό,τι καταλαβαίνετε, θα τους δούμε στη μεγάλη οθόνη, τους Ρετζέους, και ελπίζουμε, αν με ακούνε και εδώ τριγύρω κάποιοι, να πάρουμε και εμείς κάποιους ρόλους εδώ τριγύρω και να γίνουν τα γυρίσματα στην περιοχή μας. Συνεχίζουμε με τη σχισμένου την Κατερίνα. Η Κατερίνα γεννήθηκε στην Άρτα και μεγάλωσε στο Βερολίνο την εποχή που ήταν χωρισμένο στα δύο. Ολοκλήρωσε τις σπουδές της στην ψυχολογία, φιλοσοφία και προσχολική αγωγή στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων. Κατέχει άριστα τη γερμανική γλώσσα και έχει ειδικευτεί στην ειδική αγωγή στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και Πανεπιστήμιο Αιγαίου και τη διδασκαλία της ελληνικής γλώσσας ως δεύτερη ξένη γλώσσα Πανεπιστήμιο Αιγαίου. Επιπλέον διαθέτει μεταπτυχιακές σπουδές στην πολιτιστική διαχείριση Πανεπιστήμιο Κύπρου και στις σλαβικές σπουδές Αριστοτέλειου Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Έχει εργαστεί τόσο στη δημόσια όσο και στην ιδιωτική εκπαίδευση σε προγράμματα διασυνοριακά προώθησης του τοπικού πολιτισμού και κληρονομιάς. Παράλληλα, δραστηριοποιείται στον χώρο της αρθρογραφίας και τα πολιτιστικά δρόμενα. Το 2020 εκδόθηκε το πρώτο της λογοτεχνικό βιβλίο, Στοιχειωμένη Ήπειρος 1, το 2022 Στοιχειωμένη Ήπειρος 2 από τις εκδόσεις Πηγή, καθώς και μία μονογραφία Ελένη Αγγελίνα Δούκαινα, μεταξύ ιστορίας και λογοτεχνίας το 2023. Επιπλέον, έχει γράψει θεατρικούς μονολόγους, όπως το σκονισμένο μπαούλο Ελένη Αγγελίνα, μία πριγκίπισσα της Άρτας, η μητέρα του Κάλφα. Κατερίνα. Ορίστε. Εδώ θα είναι η Κατερίνα. Ναι, γι' αυτό λέω. Ναι, γι' αυτό. Όχι, το έχω εγώ στο μυαλό μου, μην ανησυχείτε. Σας καλωσορίζω κι εγώ. Ευχαριστώ τον κύριο Πάνο για την τιμή που μου έκανε. Ευχαριστώ και τους χορηγούς του, γιατί ήταν και εμένα κάποιος χορηγός εδώ πέρα, ο κύριος Καράλης, και στα δικά μου τα πονήματα. Και υποπτεύομαι ότι αν ο Κώστας Κρυστάλλης ζούσε και γνώριζε αυτή την ιστορία, σίγουρα θα έγραφε ένα ποίημα, κύριε Καράλη, σίγουρα. Λοιπόν, εγώ παρουσιάζω και προσεγγίζω το βιβλίο του κυρίου Πάνου, φιλολογικά και όσον αφορά το περιεχόμενο. Το βιβλίο «Οι Ρετζέοι, η Βασιλής της Υπήρου» του Νίκου Πάνου παρουσιάζει την αληθινή ιστορία των αδερφών Ρέτζου, των δύο διαβόητων αυτών ληστών που έδρασαν στην Ήπειρο στα τέλη του 19ου αιώνα και στις αρχές του 20ου αιώνα. Σε μια εποχή όπου η ληστοκρατία ήταν διαδεδομένη και συχνά συνδεόταν με μια κοινωνική αδικία. Οι Ρετζέοι έτσι έγιναν θρύλοι λόγω των τολμηρών επιδρομών τους, των απαγωγών και των συγκρουσιακών τους σχέσεων με τις αρχές, τις εκάστοτες, την έντονη προσωπικότητά τους και των συγκυριών βέβαια που έδρασαν και έτσι πήραν τη διάσταση που τους χάρισε εκείνη η ιδιαίτερη εποχή. Πρόκειται για την τρίτη έκδοση του βιβλίου. Έχουμε τώρα 439 σελίδες, εμπλουτισμένη με πάρα πολύ ενδιαφέρον υλικό, που προέρχεται από προσωπική έρευνα του συγγραφέα, με αρχή από τον τύπο, ιδιαίτερα την εφημερίδα Ήπειρος, καθώς και Καθημερινή, Δαίμον, Κήρυξ, άλλες ξένες εφημερίδες και εκδόσεις εκείνης της εποχής, φωτογραφίες και εικόνες, αποσπάσματα από τη δίκη, καθώς και από επιστολές, ακόμη και από την φυλακή, όπως ανέφερε και ο κύριος Γκαϊντάσης, αποφάσεις αλλά και διαταγές και εγκυκλίους της κυβέρνησης για την τύχη των Ρετζέων. Παρατίθενται ακόμη και ιδιαίτερες συζητήσεις
που έγιναν στη Βουλή το 1926, το βούλευμα, ενώ καταγράφονται και παρουσιάζονται αναλυτικά και όλα τα πρόσωπα που βρέθηκαν για κάποιο λόγο δίπλα στους ρετζέους, μαζί με διαλόγους, ακόμη και των καταθέσεων και των ανακρίσεων. Επίσης, από χάρτες για να αποδοθεί η ακρίβεια της ληστείας της Πέτρας, η πορεία τους στα Βαλκάνια, η επικήρυξή τους, οι απολογίες τους, οι αγορεύσεις στα δικαστήρια. Στο παράρτημα υπάρχουν αφηγήσεις, όπως και φωτογραφικό σπάνιο υλικό, όπως ανέφερε πάλι ο κύριος Καϊντάσης, φωτογραφημένο μάλιστα υλικό από αποφάσεις, το βούλευμα της παραπομπής των Ρετζέων, η απόφαση του Αριοπάγου για τη ληστεία της Πέτρας. Ακόμα και η φωτογραφία είναι πρωτότυπη και μοναδική, όπως και η σφραγίδα που σας έδειξε και πριν ο κύριος Καϊντάσης, που βρίσκεται στη δεύτερη σελίδα. Ακολουθεί ο πρόλογος, κριτικές από τις προηγούμενες εκδόσεις και αμέσως ξεκινά με την οικογένεια του Κώστα Ρέτζου και το φωνικό του πατέρα τους, που άρχισε, δηλαδή πυροδότησε όλη αυτή την απίστευτη ιστορία μιας προσωπικής αντίστασης αυτών των δύο αδερφών, του Γιάννη και του Θήμιου. Η συνειδητοποίηση του Γιάννη έγινε στο στρατό για την εκδίκηση του θανάτου του πατέρα του και ο συγγραφέας σε αυτό το κομβικό σημείο εμπλέκει πολύ ωραία την αφήγηση με διαλόγους που ηθογραφούν τους ήρωες ακόμα περισσότερο με τις ιδιαίτερες λεπτομέρειες της ντοπιολαλιάς που γνωρίζει ο συγγραφέας, αφού έχει το μοναδικό προτέρημα να κατάγεται και αυτός από τα μέρη που εξέθρεψε τους ληστές. Και νομίζω, πως γνωρίζουμε όλοι μας, πόσο σημαντικό είναι να γράφεις και να περιγράφεις τον τόπο σου. Εκεί που γεννήθηκες, περπάτησες και ακολούθησες τα χνάρια αυτής της ιστορίας, που οι άνθρωποι της ιστορίας είναι οι δικοί σου άνθρωποι, οι συγγενείς, οι γείτονες και οι φίλοι. Αυτό είναι και το μεγάλο, για να μην πω και το μεγαλύτερο πλεονέκτημα του συγγραφέα, εκτός της εντατικής και δύσκολης καταγραφής και συλλογής πληροφοριών και υλικού. Ακολουθεί το κεφάλαιο με το φόνο του Βασίλη Καρατζά, το πρώτο τάμα, και ακολουθούν τα υπόλοιπα κεφάλαια με τους επόμενους φόνους που συμμετείχαν στο φόνο του πατέρα τους. Ακολουθούν επίσης κεφάλαια με πρώτες αναφορές των φόνων των απαγωγών με σκοπό τα λίτρα, η πρώτη αμνηστία. Έπονται τα κεφάλαια με τους συνεχείς φόνους των Ρετζέων και ακολουθεί ένα κεφάλαιο με την είσοδο των Ρετζέων στα Γιάννενα. Κεντρικό κεφάλαιο φυσικά η ληστεία της Πέτρας, που περιγράφεται διεξοδικά, όπως και μετέπειτα ενέργειες για αποκλεισμό των πόλεων, η αναφορά των θυμάτων, φωτογραφίες της ληστείας καθώς και τα θύματά τους. Ακολουθούν οι ενέργειες που έγιναν από τον μοίραρχο Μακρυγιάννη, οι ανακρίσεις, οι συσκέψεις, ένα κεφάλαιο με την έκθεση πραγματογνωμοσύνης, οι επιστολές, αποσπάσματα από τον τύπο της εποχής. Μια ολοκληρωμένη προσέγγιση και εικόνα της μεγαλύτερης ληστείας εκείνης της εποχής σε ελληνικό έδαφος. Οι πολιτικές συγκρούσεις με τον Πέτρο Γαρουφαλιά και τον Καλέλη για συγκάλυψη, μηνύσεις κατά των εφημερίδων, επιστολές αγνώστων που έχουν να αποκαλύψουν στοιχεία, η ψευδομάρτυρος, ο εισαγγελέας που καλεί τους δημοσιογράφους, η συζήτηση που ακολούθησε στη Βουλή για τη ληστεία. Ακολουθεί κεφάλαιο με το βούλευμα για τη ληστεία της Πέτρας, όπου η ενοχή των Ρετζέων κυριαρχεί μαζί με πολλές ενδείξεις που επίσης παρατίθενται σε ξεχωριστό κεφάλαιο. Έπονται τα κεφάλαια με τις δίκες, με πρώτη δίκη στις 24 Οκτωβρίου του 1927 και ακολουθούν αναλυτικά όλες οι συνεδριάσεις, οι απολογίες, η αγόρευση του εισαγγελέα των δικηγόρων, διαταγές και εγκύκλοι του φεκισμοί των υπευθύνων και φτάνουμε στη φυγή των Ρετζέων στο εξωτερικό, αφού η Ελλάδα πλέον είναι μικρή και επικίνδυνη για αυτούς. Οι Ρετζέοι στο Βουκουρέστι και ακολουθεί η σύλληψη των Ρετζέων, η έκδοσή τους, το θέαμο που προκάλεσαν, που έχει και μια πολύ ωραία φωτογραφία ο κύριος πάνω στο σταθμό Λαρίσης όταν κατέφθασαν, η φυλάκισή τους στις φυλακές Συγκρού, η επίσκεψη της μάνας τους, η διεκδίκηση της μεγάλης επικήρυξης των ληστών, η έναρξη της δίκης τους στις 22 Σεπτεμβρίου του 1929, όλες οι συνεδριάσεις, οι απολογίες, η αγόρευση του εισαγγελέα Γρανίτσα, η σύσκεψη για την απόφαση, η χάρη που απορρίπτεται, η εκτέλεσή του στην Κέρκυρα. Η τύχη του γιου, του Γιάννη Ρέτζου, που δολοφονείται στο Κιλκής, όχι από αιτίες ανταπόδοσης, αλλά από ερωτικής ασυνέπειας, παρακαλώ. Ακολουθεί το πλούσιο παράρτημα του βιβλίου, αφιερωμένο στους Ρετζέους, τους βασιλείς της Υπήρου. Η ενασχόληση του συγγραφέα δεν είναι πρόσφατη.
Από τον Απρίλιο του 2006 έχει κυκλοφορήσει για πρώτη φορά το πόνημα του ο κύριος Πάνου, ενώ το 2017 κυκλοφορεί και το έργο που σας ανέφερε και ο κύριος Γιάννης Καϊντάσης, «Λησμονημένοι ήρωες», που θεωρώ ότι και αυτό αξίζει μια άλλη παρουσίαση, κύριε Πάνου. Όπως αναφέρει και στην παρούσα έκδοση ο συγγραφέας, θεώρησε χρέος του να παραθέσει όλα του τα στοιχεία σε αυτό το βιβλίο, όπου και μπορείτε να βρείτε μέσα σε αυτό το πλούσιο σε υλικό βιβλίο. Ο συγγραφέας περιγράφει με κάθε λεπτομέρεια, όπως αποδεικνύεται και από τα κεφάλαια που σας παρουσίασα, το κοινωνικό και πολιτικό κλίμα της εποχής, φωτίζοντας τις αιτίες που οδηγούσαν πολλούς άντρες στα βουνά ως ληστές. Οι ήρωες του βιβλίου δεν παρουσιάζονται μονοδιάστατα ως απλοί εγκληματίες, αλλά ως άνθρωποι που βρέθηκαν στο περιθώριο και κινήθηκαν μεταξύ παρανομίας και της ανάγκης τους για την επιβίωση, παρουσιάζοντας αναλυτικά την οικογένειά τους με πολλά φωτογραφικά στοιχεία, αλλά και πλούσιους διαλόγους που μας οδηγούν κατευθείαν στο χτίσιμο δύο κεντρικών προσώπων, του Γιάννη και του Θήμιου Ρέτζου. Η παρουσίαση είναι δυνατή και καθηλωτική, με ρεαλιστικές περιγραφές και ζωντανούς διαλόγους που μεταφέρουν τον αναγνώστη κατευθείαν στην ταραγμένη εκείνη περίοδο, που αυτό είναι και το μεγάλο πλεονέκτημα. Ο συγγραφέας δεν εξιδενικεύει τους ληστές, αλλά ούτε και τους δαιμονοποιεί. Αντίθετα, τους παρουσιάζει με γλαφυρό τρόπο και με παραστατικούς διαλόγους, κρατώντας την ντοπιολαλιά ως σύνθετες προσωπικότητες με τις αδυναμίες, τα πάθη και τις αντιφάσεις τους, και φυσικά μέσα σε ένα ανθρωπολογικά εμπεριστατωμένο πλαίσιο που είναι για τον ίδιο το συγγραφέα γνωστό, γιατί το μελέτησε και το ερεύνησε ο ίδιος για πολλά χρόνια με πολύ αγάπη και με πολύ μόχθο. Προσωπικά, βρήκα το βιβλίο εξαιρετικά ενδιαφέρον, γιατί δεν περιορίζεται μόνο στη δράση των Ρετζέων, αλλά σκιαγραφεί και την κοινωνία της εποχής, τις ταξικές ανισότητες και την πολιτική αστάθεια που ευνοούσε τη ληστεία. Με έκανε να δω με διαφορετική ματιά το φαινόμενο της ληστοκρατίας και να κατανοήσω καλύτερα τις συνθήκες που το δημιούργησαν, να κάνω τις προσωπικές μου συγκρίσεις με το σήμερα που δεν θα τις διατυπώσω. Συνολικά, η Ρετζέοι είναι ένα συναρπαστικό ιστορικό αφήγημα, έρευνα που συνδυάζει τη δράση, την κοινωνική ανάλυση και την ψυχογράφηση των ηρώων μέσα από πηγές και μαρτυρίες της εποχές και με σπάνιες καταγραφές. Το προτείνω σε όσους ενδιαφέρονται για την ελληνική ιστορία, τη λογοτεχνία βασισμένη σε αληθινά γεγονότα και τις ιστορίες που εξερευνούν την ανθρώπινη φύση στα άκρα της, αλλά ακόμη περισσότερο σε όσους αγαπούν την τοπική ιστορία και τον τόπο που πατούν και ονειρεύονται. Γιατί τελικά οι Ρετζέοι τι ήταν? Ληστές, κλέφτες, κοινωνική τιμωρή, αυτόκλητοι λαϊκοί δικαστές ή βασιλιάδες της Υπήρου? Αποφασίζετε εσείς. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Συνεχίζουμε με τον επόμενο ομιλητή, τον κύριο Τσιβίσκο Τάσο, ο οποίος γεννήθηκε και μεγάλωσε και ζει στην Αθήνα από το 1987. Στην ηλικία των 18 ετών αποφάσισε να ασχοληθεί με την υποκριτική και έδωσε εξετάσεις στη δραματική σχολή, όπου και φοιτήσε για 4 χρόνια. Εδώ και 17 χρόνια υπηρετεί την υποκριτική και εργάζεται ως ηθοποιός είτε στο θέατρο, είτε στην τηλεόραση, είτε στον κινηματογράφο, ενώ έχει δανείσει τη φωνή του σε πάρα πολλές μεταγλωτήσεις. Έχει συνεργαστεί με κορυφαίους Έλληνες σκηνοθέτες και ηθοποιούς και συνεχίζει να εξερευνά με πάθος το χώρο αυτό. Αρέσκεται στο να λέει ιστορίες μέσω της τέχνης του και αυτός είναι ο σκοπός και ο στόχος του. Γεια σας και από μένα. Η ιδιότητά μου που με έχει φέρει απόψε εδώ είναι αυτή του φίλου του Νίκου και είμαι πολύ περήφανος για αυτό. Νίκο, σε ευχαριστώ πολύ. Με τίμησες πολύ με την πρόσκλησή σου. Η επαφή που είχα εγώ με το βιβλίο αρχικά και με τον Νίκο είναι η εξής. Όπως είπε και η Χριστίνα, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ να λέω ιστορίες. Στην αναζήτησή μου λοιπόν για αυτές τις ιστορίες έπεσα πάνω στη ληστεία της Πέτρας μετά από μία έρευνα που είχα κάνει. Με ιντρίγκαρε πάρα πολύ και άρχισα να το ψάχνω λίγο παραπάνω, να ψάχνω λίγο παραπάνω για αυτά τα δύο αδέρφια, για τους αδερφούς Ρετζέους, τον Γιάννη και το Θήμιο. Έπεσα πάνω σε κάποια βιβλία, αλλά το βιβλίο το οποίο μου τράβηξε το μάτι ήταν αυτό του Νίκου. Έψαξα πάρα πολύ να το βρω, ήταν εξαντλημένο στην Αθήνα όπου και μένω, δεν μπορούσα να το βρω με τίποτα, οπότε την έρευνά μου την έκανα από την Εθνική Βιβλιοθήκη όπου πήγαινα,
το άνοιγα, κράταγα σημειώσεις λαθρέα και έφευγα, ώσπου κάποια μέρα ο δρόμος με έβγαλε σε ένα υπόγειο στα Εξάρχεια, ένα βιβλιοπωλείο που είπα να ρωτήσω αν το έχουνε και τελικά μου είπε ότι είχε τον τελευταίο τόμο. Του είχε μείνει ένα τελευταίο βιβλίο το οποίο το πήρα και δοκιμάζοντας την τύχη μου ρώτησα τον βιβλιοπόλη τι γίνεται, ποιος είναι αυτός ο Νίκος ο Πάνος, σε πάση περιπτώσει, που τα ξέρει όλα αυτά, και μου λέει έχω επαφές μαζί του γιατί τα βιβλία μας τα στέλνει και τα πουλάμε εμείς, οπότε μιλάω μαζί του. Του λέω θα μπορούσε να με φέρει σε επαφή, ανταλλάξαμε τηλέφωνα και μετά από λίγη ώρα έλαβα ένα μήνυμα στο κινητό μου από τον Νίκο. Τον πήρα τηλέφωνο κατευθείαν, του είπα Νίκο, με ενδιαφέρει πάρα πολύ το βιβλίο σου, θέλω να δω πώς μπορούμε αυτό να το μοιραστούμε με τον υπόλοιπο κόσμο, να βρούμε έναν τρόπο να το μοιραστούμε με τον υπόλοιπο κόσμο. Εν πάση περιπτώσει ήρθα στα μέρη του Νίκου, τον βρήκα ένα καλοκαίρι, με ξενάγησε στα μέρη που είχαν περπατήσει οι Ρετζέοι, στα μέρη τα οποία ήταν το βασίλειό τους. Μου αφηγήθηκε τις ιστορίες πατώντας τα χώματα στα οποία οι ιστορίες αυτές έλαβαν μέρος. Φάγαμε στο καφενείο του χωριού, στο Ανόγιο, στο καφενείο που περνούσαν και καθόντουσαν και οι Ρετζέοι. Μου έδειξε το σπίτι τους, τα ερείπια του σπιτιού τους. Εν πάση περιπτώσει, με έκανε πολύ πλουσιότερο από πλευράς εμπειριών και μου έθρεψε πάρα πολύ αυτό μου το πάθος να πω αυτή την ιστορία. Τώρα όσον αφορά... Ακούγομαι? Έκλεισε? Όμως άνοιξε κάποιος από εσάς από εκεί το μικρόφωνο. Εντάξει, όλα καλά. Όσον αφορά το βιβλίο αυτό είναι western, είναι ένα δικαστικό thriller, είναι ένα αστυνομικό thriller, είναι ιστορικό κοιμήλιο. Μέσα στο βιβλίο, από τη μέση και μετά, ο Νίκος παραθέτει απίστευτα ντοκουμέντα για όλα αυτά τα οποία καταγράφονται στο βιβλίο, ντοκουμέντα τα οποία από κόμματα εφημερίδων, φωτογραφίες, στοιχεία τα οποία ακόμα και οι ιστορικοί της εποχής πιστεύω ότι δεν έχουν. Γιατί τα έχει ο Νίκος, δηλαδή ήταν μοναδικά. Ο Νίκος δούλευε οδηγός στα κτέλ και κατέβαινε στην Αθήνα ούτως ώστε να ολοκληρώσει την έρευνά του για το βιβλίο. Είναι μια έρευνα ζωής, καταλαβαίνετε, είναι μια τεράστια έρευνα. Εγώ δεν γνωρίζω κάποιον άλλο που να έχει ασχοληθεί σε τόσο βάθος με ένα αντίστοιχο θέμα. Οπότε το βιβλίο αυτό εγώ το αντιμετωπίζω σαν ένα θησαυρό, το οποίο θέλω πολύ να το μάθετε όλοι σας και να το δείτε όλοι σας και να σας πάρει μαζί του. Νίκο, εύχομαι καλό τάξιδο. Σε ευχαριστώ πολύ και μοιραστείτε την ιστορία των Ρετζέων με όσους περισσότερους μπορείτε. Αξίζει. Είναι μοναδική. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Επόμενος ομιλητής είναι ο κύριος Λαζάρου Λευτέρης. Γεννήθηκε στον Πειραιά το 1952. Ο πατέρας του εργαζόταν ως μάγειρας σε καράβι και από την ηλικία των 15 άρχισε να δουλεύει στην κουζίνα του πατέρα του. Τον Οκτώβριο του 1987 άνοιξε το εστιατόριο Θαλασσινών Βαρούλκο στο λιμάνι του Πειραιά. Το 2002 το μαγαζί έγινε το πρώτο εστιατόριο ελληνικής κουζίνας που έλαβε ένα αστέρι Μισελέν, το οποίο διατηρεί μέχρι και σήμερα. Έχει κατακτήσει 35 χρυσούς κούφους από το θεσμό του Αθηνοράματος. Είναι το μοναδικό εστιατόριο το οποίο έχει καταφέρει να έχει αυτή τη διάκριση. Έχει 10 διακρίσεις ως το καλύτερο ελληνικό εστιατόριο. Έχει ψηφιστεί από το κοινό 2 φορές ως σεφ της χρονιάς και έχει καταφέρει να βρίσκεται στη δεκάδα των πιο επιδραστικών σεφ της Ελλάδας. Το 2004 το εστιατόριο μεταφέρθηκε στην οδό Πειραιώς στην Αθήνα και το 2014 ξαναμεταφέρθηκε στον Πειραιά, αυτή τη φορά με το όνομα Βαρούλκο Seaside. Έχει διδάξει ελληνική κουζίνα στο Culinary, αν το λέω καλά κύριε Λευτέρη, Institute of America.
Ευχαριστώ. Μία από τις καλύτερες σχολές μαγειρικής στον κόσμο. Το 2006 δημοσίευσε το πρώτο του βιβλίο μαγειρικής με τον τίτλο «Λευτέρης Λαζάρου, 20 χρόνια στο Βαρούλκο». Από τότε έχει γράψει πολλά άλλα βιβλία, καλύπτοντας διάφορα είδη συνταγών, συμπεριλαμβάνοντας ένα παιδικό βιβλίο με το όνομα «Παιδιά, ας μαγειρέψουμε». Το 2010 ήταν μέλος της Κριτικής Επιτροπής για την πρώτη σεζόν του τηλεπαιχνιδιού MasterChef Greece στο Mega Channel, μαζί με τον Δημήτρη Σκαρμούτσο και τον Γιάννη Λουκάκο. Επανεκτέλεσε αυτό το ρόλο στη δεύτερη σεζόν της σειράς το 2012, μέχρι την ακύρωσή της για οικονομικούς λόγους το 2013. Ήταν επίσης κριτής στη σειρά MasterChef Junior το 2011. Το 2018 παρουσίασε την τηλεοπτική εκπομπή μαγειρικής «Κάθε μέρα αξίζει» από τη Lidl στον Αντένα. Το 2020 ξεκίνησε μια διαδικτυακή εκπομπή μαγειρικής με το όνομα «Με το μάτι Γαρίδα» στο YouTube. Ο λόγος σε εσάς. Συγγνώμη. Θέλω να σας πω ότι στη φιλόξενη πόλη σας που τη γνώρισα σήμερα και θέλω να ευχαριστήσω και τον Δήμαρχο και τους συνεργάτες του, τον Νίκο φυσικά για την τιμή που μου έκανε και την οικογένειά του. Ίσως πιστεύετε ότι εγώ τον Νίκο τον γνωρίζω κάποια χρόνια. Όχι. Δεν έχουμε κλείσει ούτε χρόνο. Όταν το καλοκαίρι, επιστρέφοντας από την Κέρκυρα, από δουλειά με τη σύντροφό μου, αποφασίσαμε να μείνουμε 2 μέρες στη γειτονιά εδώ τριγύρω. Παρκάραμε το αυτοκινούμενό μας και βγήκαμε να κάνουμε ένα μπάνιο στη θάλασσα, έχοντας το τάβλι παραμάσχαλα. Αφού κολυμπήσαμε, κάτω από ένα δέντρο βρήκαμε ένα τραπεζάκι με 2 καρέκλες. Λέει ο ένας στον άλλο, δεν καθόμαστε να παίξουμε ένα τάβλι εδώ. Αν ενοχλήσουμε κάποιους θα μας πούν να σηκωθούμε. Δεν πέρασε λίγη ώρα. Όπως καταλαβαίνετε θέλω να σας μιλήσω για τον Νίκο και την οικογένειά του. Το βιβλίο το έχουν καλύψει άλλοι. Έρχονται 2 φίλοι θα λέγα σήμερα, η Φωτεινή και ο Νίκος. Μου είπαν ότι το τραπεζάκι και οι καρέκλες είναι δικές τους, μπορούμε να καθίσουμε όσο θέλουμε. Πήγαν στο δικό τους σπιτάκι και μετά από 10 λεπτά έρχονται 2 τσίπουρα με ένα πιατάκι μεζέ από τη Φωτεινή και από τον Νίκο. Εκεί άρχισε οι σχέσεις μας. Πίνοντας γρήγορα περισσότερο εγώ από την Κατερίνα, δεν πέρασε κανένα δεκάλεπτο, μου έρχονται άλλα 2 τσίπουρα. Τα βάλα και τα 2 σε ένα ποτήρι. Η Κατερίνα έχει το δικό της. Το βράδυ αποφασίσαμε να βγούμε παρέα και έτσι γνώρισα και την υπόλοιπη οικογένεια. Σχεδόν. Κάτι μου ξέφευγε. Αλλά από εκεί άρχισε μια σχέση. Μια σχέση που μέχρι το κάλεσμά του να έρθω εδώ κοντά σας σε αυτή την πόλη που είναι, εάν θέλετε, η πρώτη μου φορά. Έχω ξαναέρθει αλλά για πολύ λίγες ώρες. Και γνωρίζοντας την ανάγκη και τη φιλοξενία που έχετε να δώσετε και να δείξετε στους υπόλοιπους πολίτες αυτής της χώρας, πέρασα πάρα πολύ όμορφες ώρες και θέλω να πιστέψω ότι η συνέχεια μας θα είναι εξίσου μοναδική. Θέλω να μιλήσω για κάποια πράγματα που διάβασα από τα λόγια του συγγραφέα, που μου κάνουν φοβερή εντύπωση γιατί έχουμε την ίδια ηλικία με τον Νίκο. Είμαι και εγώ παιδί του 52, με τις δικές μου δυσκολίες στην Αθήνα, γεννημένος στον Πειραιά, από μια οικογένεια που ήταν εργαζόμενη σκληρά, και διαβάζω εδώ, δεν το κάνω για το εγώ του Έλληνα, δεν μου ταιριάζει, παρά για την ιστορία του τόπου μου και για το χρέος προς αυτή που έχουμε όλοι μας. Τα παρακάτω δείγματα γραφής αυτών των ανθρώπων φαντάζομαι πως μας αντιπροσωπεύουν όλους και διαμέσου αυτών σας φύγω το χέρι καθενός ξεχωριστά. Προφανώς όταν μου σήξε το χέρι ο Νίκος με μπόλιασε. Με μπόλιασε με την ψυχή του, με την αγάπη του και φυσικά με τη φιλοξενία της οικογένειάς του. Και αυτός είναι ο λόγος που βρίσκομαι σήμερα εδώ. Εδώ για να τον τιμήσω,
γιατί όταν μου γράφει εδώ αφιερωμένο στο φίλο Λευτέρη Λαζάρου Σεφ, με εκτίμηση. Θέλω ιδιαίτερα να σταθώ λοιπόν σε αυτή την αφιέρωση και να του πω, αγαπημένε φίλε, σε ευχαριστώ που με τιμάς με αυτές τις λέξεις. Χαίρομαι πάρα πολύ για την έρευνά σου και για τη μελέτη του τόπου σου και την ιστορία του τόπου σου φυσικά. Και συνεχίζοντας έτσι το μικρό του βιογραφικό, ένα παιδί που στα 12 του χρόνια διάβαζε Λουντέμι και Καζαντζάκη, μου θυμίζει και τα δικά μου χρόνια, γιατί όσο πιστεύω και φαντάζομαι η γενιά η δική μας μεγάλωσε σε μια δύσκολη εφταετία. Δεν είχαμε βιβλία στα χέρια μας, μας τα είχαν κατασχέσει, τουλάχιστον στα αστικά κέντρα, και το να βρίσκω έναν άνθρωπο στην επαρχία να διαβάζει Καζαντζάκη και Λουντέμι στα 12-13 του χρόνια, ειλικρινά του βγάζει το καπέλο. Γεννήθηκε στο Ανόγι και όταν διάβασα Ανόγι μου ήρθε στο μυαλό μου ένας άλλος, μια άλλη φάρα ανθρώπων της πατρίδας μας, τα Ανόγια στην Κρήτη. Ξέρετε ότι στα Ανόγια κατάγονται άνθρωποι που δεν έχουν το Άκης, γιατί δεν πάτησε Τούρκος, και άρχισα περισσότερο να σκέφτομαι τον Νίκο και ρώταγα την Κατερίνα, περιέγραψέ μου λίγο τον Νίκο, περιέγραψέ μου λίγο τη Φωτεινή, τη Χριστίνα, γιατί την Όλγα δεν την είχαμε γνωρίσει. Είχαμε γνωρίσει ένα μικρό εγγόνι που μου έκανε εντύπωση για τον τρόπο που αγαπούσε την γιαγιά και τον παππού μου. Και ήθελα να ξέρω κι εγώ αν η δική μου εγγόνα θα μου συμπεριφερθεί με τέτοιο τρόπο. Αυτό ας τα αφήσουμε για αργότερα. Αυτό που μου έκανε μια φοβερή εντύπωση, γιατί και εκεί άρχισα να ταυτίζω τον εαυτό μου, στο παραπάνω διάστημα, λέει, των 2 μηνών στη Φιλιππιάδα, με συνεπήρε η λάμψη της ηλεκτροσυγκόλλησης. Φανταστείτε τα μάτια ενός παιδιού στα 13 του χρόνια, που όλοι μας έχουν πει να μην κοιτάμε την ηλεκτροσυγκόλληση, δεν είναι ο Νίκο, που τον συνεπήρε η λάμψη της ηλεκτροσυγκόλλησης. Δηλαδή σαν το χριστουγεννιάτικο δέντρο που η νονά μου δώρισε στα 8 μου χρόνια και είχαμε λαμπάκια στο σπίτι και αναβοσβήναν το βράδυ και έλεγα στη μητέρα μου, μην τα σβήσετε τα λαμπάκια, αφήστε να τα βλέπουμε. Τι απίστευτο είναι αυτό. Τον επήρε λοιπόν μια λάμψη της ηλεκτροσυγκόλλησης και τον έκανε αυτόν τον ευαίσθητο άνθρωπο να αρχίσει να ψάχνει την ιστορία του τόπου του, την ιστορία ποιοι ήταν οι Ρετζέοι, που εγώ δεν είχα ιδέα για τους Ρετζέους. Από το βιβλίο του άρχισα να διαβάζω και να μαθαίνω τι ήταν η Βασίλισσα Σπύρου και φυσικά τη μεγάλη του αγάπη για την οικογένειά του. Και ψάχνοντας λίγο ακόμα παραπάνω το βιβλίο του και βλέποντας το αποτέλεσμα, πραγματικά είναι εντυπωσιακό, γιατί ο Νίκος Πάνος δεν καταξιώνεται μόνο σαν ιστορικός ερευνητής, αλλά συλλάμα και σαν λογοτέχνης. Εγώ εδώ θέλω να συμπληρώσω ότι καταξιώνεται σαν άνθρωπος, στα μάτια των συγχωριανών του, στα μάτια τα δικά σας. Ελπίζω να αναγνωρίσουν οι λόγοι και διανόμενοι της εποχής μας αυτό που ο Νίκος έχει καταγράψει, που για μένα είναι ένα ιστορικό βιβλίο που αξίζει μια πολύ μεγάλη τύχη. Έτσι λοιπόν, χαρούμενος για την επαφή μαζί του, θέλω πάνω απ' όλα να ευχαριστήσω όλους εσάς που είστε εδώ απόψε, μετά την οικογένειά του και τον ίδιο, για την τιμή που μου έκανε να φτάσω εδώ στην πόλη σας και να πω αυτά τα λίγα λόγια από καρδιάς όμως, για έναν άνθρωπο που γνώρισα πριν από 10 μήνες περίπου. Νίκο, εγώ δεν σου εύχομαι μόνο να είναι καλοτάξιτο, σου εύχομαι να είναι τυχερό για σένα και την οικογένειά σου. Να έχεις υγεία, να τους χαίρεσαι και να τους ευχαριστιέσαι, όπως εκείνοι έχουν ανάγκη να σε χαίρονται. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας που είστε εδώ.
Ο Νίκος Πάνος γεννήθηκε στο Μέγι Πρέβεζας το 1952 από γονείς αγρότες. Όπως ο ίδιος γράφει στο βιβλίο του, κατόρθωσε να τελειώσει το Δημοτικό Σχολείο Μεγίου μετά από στασιμότητα στην τρίτη τάξη, με βαθμό 6. Παρόλο το ζήλο του δασκάλου του και την προτροπή του πατέρα του δίπλου το δάσκαλε να μάθει γράμματα, δεν κατάφερε να συνεχίσει το γυμνάσιο που πήγε μόνο για 2 μήνες. Όπως είπε ο κ. Λαζάρ, στους 2 μήνες είδε την ηλεκτροπόληση και εγκατέλειψε το γυμνάσιο και έπιασε δουλειά στο σιδηρουργείο. Το 1969 πήγε στην Αθήνα, δούλεψε στη Siemens, στο Σαρακάκι, στη Σχολείο Εξυγχρονιστών στα Ναυπηγεία Καραμαγκά. Όμως δεν άντεξε στην Αθήνα και επέστρεψε και έπιασε δουλειά στο πράγμα Καστρακιού στο Αγρίνιο. Σε ηλικία 18 χρόνων άνοιξε το δικό του μηχανουργείο και ασχολήθηκε με την κατασκευή βαριών αμαξωμάτων αυτοκινήτων. Ανακάλυψε και κατασκεύασε μια πρέσα επεξεργασίας σιδήρου σε κρύα μορφή, διαμόρφωση σε διάφορα σχέδια για την κατασκευή παραδοσιακών κυκλειδωμάτων διαφορετικών μορφών. Για αυτή την εφεύρεση πήρε δίπλωμα ευρεσιτεχνίας. Διετέλεσε πρόεδρος επισκευαστών αυτοκινητιστών στην Φιλιππιάδα, έφορος εκδηλώσεων στον Εκπολιτιστικό Σύλλογο Κρυστάλλι, πρόεδρος αδελφών Θεσσαλονικιατών, πρόεδρος ιδιοκτητών, οδηγών λεωφορείων νομού Πρέβεζας και έχει γράψει 2 βιβλία, όπως προείπε ο κύριος Καϊτάσης. Πατέρα, έχεις το λόγο. Ευχαριστώ πολύ. Είμαι λίγο συγκινημένος και δεν ξέρω αν θα κατορθώσω να ολοκληρώσω. Δεν θα πω για τους Ρετζέους, γιατί τα είπε ο Γιάννης, η Κατερίνα, ο Τάσος και ο φίλος μου Λευτέρης. Ξεκινώντας, θέλω να ευχαριστήσω τους υψηλούς μου καλεσμένους. Και θα αρχίσω πρώτα από το φίλο μου, φιλίστουρα Λευτέρη Λαζάρου Σεφ, που ήρθε από τόσα χιλιόμετρα μακριά. Όχι, δεν ήρθε να μαγειρέψει το βιβλίο μου. Ήρθε να τιμήσει τη φιλία μας με την παρουσία του, εδώ στην Άρτα. Στην προσπάθειά μας να αναδείξουμε τα ιστορικά γεγονότα του τόπου μας μιας άλλης εποχής. Συγγνώμη που τα διαβάζω, δεν μπορώ να τα βγάλω έξω. Διαφορετικά. Λευτέρη, σε ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Αισθάνομαι ευτυχής εγώ και η οικογένειά μου που σε γνωρίσαμε. Στη συνέχεια θα αναφερθώ στον Πάνο Παπαχατζή που γίναμε φίλοι μέσα από το βιβλίο μου. Βρεθήκαμε στη Φιλιππιάδα, εκείνος σαν παραγωγός ταινιών και εγώ σαν συγγραφέας. Γρήγορα τα τυπικά παρακάμφθηκαν και η σχέση μας από τυπική έγινε σχέση φιλίας. Ο Πάνος έχει ένα χάρισμα, αναπτύσσει γρήγορα σχέσεις με τους ανθρώπους και στην οικογένειά μου μπήκε σαν στενός συγγενής. Όμως ένα πρόβλημα υγείας, μια επέμβαση τον κράτησε στην Αθήνα σήμερα. Εύχομαι γρήγορη ανάρρωση στον Πάνο και σε περιμένουμε στην Άρτα. Ευτυχώς που υπάρχει και η τεχνολογία και μας έστειλε τους χαιρετισμούς του. Θα συνεχίσω με το Γιάννη Γκαϊντάση, δικηγόρο, παλιό μου φίλου, που αρθρογραφούσε στην εφημερίδα του αείμνηστου Κώστα Γκέτσι. Θυμάμαι, Γιάννη, την αγωνία μας για εκείνη την πρώτη παρουσίαση στο μακρινό 2006 στη Φιλιππιάδα. Τελικά δεν μας πυροβόλησαν οι πληροφορίες. Όχι. Σε ευχαριστώ, Γιάννη. Τα άρθρα σου στην εφημερίδα τότε και στη σημερινή άποψη με ακολουθούν, όπως και η φιλία μας που έμεινε ανεξίτηλη. Κατερίνα, από το βιβλίο σου σαν συγγραφέα και σαν καθηγήτρια του εγγονού μου, που τον έστειλες στο οικονομικό πατρόν, σε γνώρισα από την φιλία σου με την κόρη μου Όλγα και με την δωρινή συνεργασία σου με την κόρη μου Χριστίνα για τη σημερινή παρουσίαση. Ακόμα σε γνώρισα σαν κόρη του ιστορικού Αριστίδη Σχισμένου που τόσο θαύμασα τα ιστορικά του βιβλία. Σε ευχαριστώ, Κατερίνα. Ο Τάσος Τσιβίσκος
Σε ευχαριστώ, Τάσο, που ταξίδεψες τόσα χιλιόμετρα για την παρουσίαση. Είσαι γνώστης του βιβλίου, καθώς περπάτησες μαζί μου στα μέρη που έδρασαν οι Ρετζέοι. Μίλτο Πιλαλιτέ, σκηνοθέτη, ήταν σίγουρο πως δεν θα απουσίαζες. Σε ευχαριστώ. Τους μουστικούς της καρδιάς μου. Γεράσιμο Λιόλη, αγρότη στο τραγούδι. Τον Κώστα Λόντο, καθηγητή μουσικής στο Οδείο Αμφίων στη Φιλιππιάδα. Τον Κώστα Κωσταγιώργο στο βιολί και τον ευχαριστώ που πρώτον μου εμπιστεύτηκε και τραγούδισε το τραγούδι που έγραψε ο παππούς του για τους Ρετζέους. Το Δήμαρχο Άρτας Χριστόφορο Σαφάκα για τη στήριξη που μου παρήχε για να γίνει η σημερινή εκδήλωση. Τον ευχαριστώ προσωπικά. Και τέλος τις κόρες μου Χριστίνα και Όλγα, καθώς και τη γυναίκα μου Φώτινη, για την υπομονή τους στην διόρθωση των ανορθόγραφων κειμένων του βιβλίου, καθώς δεν κατόρθωσα ποτέ να πάρω το πτυχίο μου στο Δημοτικό Σχολείο του Ανογιού με άρεστα. Ο δάσκαλός μου με έστειλε Λίαν Καλός 5 και με στασιμότητα στην ίδια τάξη κατευθείαν σιδηρουργό. Σε γλίτωσε. Άφησα τελευταίως τους γέροντες, οι οποίοι μου έδωσαν όλα τα στοιχεία. Κατόρθωσα να σώσω την ιστορία αυτή ως εξής. Καταρχήν, την ιστορία την φύτεψε πρώτος ο παππούς μου, που ήταν γεννηθής του 1903. Ύστερα, με ένα μικρό μαγνητόφωνο, άρχισα να τους μαγνητοφωνώ. Οι γέροντες είναι γεννηθής ο κύριος Αθανασίου Λάμπρος το 1887 και ο μικρότερος ήταν το 1930. Αυτοί ήταν οι γέροντες που μου δώσανε όλα αυτά τα στοιχεία. Τους έδωσα από ένα τετράδιο και εκεί που καθόταν στα πρόβατα τους είπα να μου γράψουν τις ιστορίες. Τα τετράδια τους τα έχω κοιμήλιο. Τα έχω, αυτά με καθοδήγησαν και με έστειλαν σε όλες τις βιβλιοθήκες, σε όλα τα δικαστικά μέγαρα της χώρας και περισσότερο των Αθηνών. Γιατί της Κέρκυρας κάηκε, ενώ το δικαστικό μέγαρο των Ιαννίνων πυρπουλήθηκε από τους Ρετζέους για να απαλείψουν τα ντοκουμέντα. Επίσης, οι Ρετζέοι ήταν οι άνθρωποι μέχρι σε ένα σημείο, όπως λέει ο φίλος μου ο Κώστας, ο Καράλης, είχαν δίκιο, γιατί κυνηγήσαν τους φωνιάδες του πατέρα τους και τους εκτελέσαν. Από εκεί και πέρα όμως άρχισαν να μπαίνουν στην παρανομία, άρχισαν να τους εκμεταλλεύονται των Ιαννίνων οι άρχοντες, τους έβαλαν και κάναν, ήταν οι Ρετζέοι οι πρώτοι που κάνανε την πληρωμένη εκτέλεση, ήταν οι πρώτοι που κάναν εκτέλεση και εκτέλεσαν το Μίτσι Ντούτσι μαζί με τον Κολοβό στην Αλβανία. Και το τραγούδι το λέει, ας πούμε, Κολοβός και η κουμπανία μπήκε μέσα στην Αλβανία. Επίσης οι Ρετζέοι ήταν εκείνοι που έβγαζαν τους βουλευτάς με την πιστόλα. Όπως είπε ο Γιάννης, όσα μαύρα θα βρεθούνε, τόσα σπίτια θα καούνε. Ποιος θα ήταν εκείνος εκεί που θα αντιστοιχόταν στην εντολή των Ρετζέων. Μάλιστα ένας γνωστός υπουργός δημοσιογράφος, ο Σίμος, ήθελε να του κάνουν υποδοχή. Ποιος θα μάζευε τα χωριά να τους κάνουν τον κόσμο για να τους κάνουν να γίνει υποδοχή? Οι Ρετζέοι. Τους καλέσανε, μαζέψαν όλους τους χωρικούς
κάπου στο Καλέντσι, φρουρά του Υπουργού. Ληστές όλοι μαζί γλεντήσανε, το βράδυ ο Υπουργός έφυγε ευχαριστημένος για τα Γιάννενα και οι ληστές στο βουνό. Μάλιστα μια σατυρική εφημερίδα που έβγαινε στα Γιάννενα, αξίζει τον κόπο να τη διαβάσετε μέσα στο βιβλίο, είναι ένα κομματάκι είναι, αλλά τα λέει όλα για τους βουλευτές. Επίσης, οι βουλευτές κάνανε στη Βουλή των Ελλήνων συνεδρίαση για το θέμα του Ρετζέων και της ληστοκρατίας στην Ήπειρο. Το αποτέλεσμα, 0. Το μόνο που όλοι τους ήταν με τα μπούνια οι υπηρώτες μέσα οι βουλευτές, ανάσα δεν βγάλανε. Το μόνο που πήραν απόφαση στο τέλος ήταν να φτιάξουν δρόμους στην Ήπειρο για να μην τους προλαβαίνουν, να μην προλαβαίνουν τα αυτοκίνητα οι ληστές με τα άλογα. Αυτή ήταν η ιστορία του Ρετζέων και μάλιστα οι Ρετζέοι κατόρθωσαν σε κάποια φάση όταν ήταν πλέον μελοθάναντοι στην Κέρκυρα να βγουν, να φύγουν, να δραπετεύσουν στην Αλβανία. Κατέβηκαν, βγήκαν από τη φυλακή, πιθανότατα να πληρώσαν ας πούμε, και πήγαν στο λιμάνι. Σκοτώσανε 2 βαρκάριδες και τον τρίτο τον πήρανε για να τους βγάλει απέναντι. Τους λέει ο πονηρός Κερκυραίος, κοιτάξτε να δείτε, αν θέλετε να φτάσουμε νωρίτερα απέναντι στην Κέρκυρα, κοπελατίστε. Μπήκαν στα κουπιά οι βουνίσοι, ο πονηρός Κερκυραίος έριξε την άγκυρα πίσω και μέχρι το πρωί τραβάγανε κουπί. Οπότε τους πιάσανε πάλι και τους παναφέραν. Αυτά είχα να πω. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ όλους που ήρθατε απόψε, γιατί ο τόπος μας αξίζει την ιστορία. Να μην την ξεχνάμε. Είναι κρίμα. Λαός χωρίς ιστορία δεν έχει μέλλον. Και οι ληστές, οι τελευταίοι ληστές σκοτωθήκανε το 1930, 5 Μαρτίου, ήταν οι Ρετζέοι και τους αντικατέστησαν οι ληστές με τα λευκά κολάρα. Ευχαριστώ. Το βιντεάκι που έχουμε τους πρωταγωνιστές αυτής της ιστορίας, τους ηλικιωμένους, τους οποίους μοίρασε τετράδια και πήρε συνεντεύξεις, και θα τελειώσουμε με ένα τραγούδι, θα σας πω στη συνέχεια. Αυτά είναι τα τετράδια των γερόντων που μου δώσανε. Αυτό είναι το τραγούδι που μου τραγούδισε ο Κωσταγιώργος από τον παππού του.
Αυτός που δεν ακούγεται είναι ο παππούς μου. Τα λες εσύ. Εδώ ο Κολοβός έρχεται στο Ανόη και παίρνει τους ληστές, τους Ρετζέους, να πάνε να σκοτώσουν το Μίτσι Ντούτσι στην Αλβανία. Όσοι Ρετζέοι πήραν το παιδί του ντόπου και απέτησαν χρήματα. Πάει και πάει στον τσουμπάρο του τόπου, του γεροντόπου, στο Σεφάρ. Και του είπαν, επίσης έλεγα να μας φτιάξει δυο ζευγάρια τσαρούζια και δυο γελιάκα. Πάει τούτη και έλεγα, τι έτσι που να τσεπείς να τσιάφουτσι, του Ιπουτσέλικας. Όλα τα βασικά μου δουλειά του είπε, παίξαν μια ωραία πρωί, μόλις απάρμεξαν τα πρώτα, πάνε, πήραν το καλύτερο του παιδί, τον Μπότσο. Είχε 4 παιδιά ο Ντότος αυτός. Είμαστε 250.000 ή τη σκοτώνανε του παιδί. Πάει στον Έμπορα, πήρε 250.000 από τον Έμπορα, πάει με το γάλα, σπάει 250.000 και γλίτωσε το παιδί. Άξις. Και την άνοιξη, επειδή δώσετε ρημό μεγάλη κούση, και επειδή στην άνοιξη έπιασε ζέστατη αυτά τα παιδιά, πήγε και θα τα πήγε, τότε δεν υπήρχαν τα ψυγεία και για να τα διατηρήσει στο Ανόιο που είχε εξόμετρο. Και εκεί του στήσαν χαρτέρι, είχε τον πιστόλι στο Μολάρι, ψηλά ο Αγγέλης Τάκης. Και μόλις είδε τους Ρετζέους, πήδηξε να πάρει το πιστόλι, τον βάρεσαν και τον Μολάρι και όλους ανθρώπους. 100. Γιατί τους σκότωναν όλους, όλοι τους στέγανε. Δεν τους στέγανε όλοι. Έκαναν τις εξαγορές. Άμα ήταν Ρετζέοι σε αυτό το ύψωμα, οι αστυνομικοί πήγαιναν στο κύριο το ύψωμα μετά, για να μην συναντηθούν. Μην θες σκέφτες του. Δεν πας από σκέφτες του. Τι σύντες. Ακόμα κύριε του. Σκέφτες έρχεται εσείς του. Εγώ ένα πόδι ακούγε, ένα ποδάρι και πάω μεταξύ του. Εγώ ένα πόδι ακούγε. Δεν μπορώ να πω σκέφτες εσείς που έχετε δυο ποδάρια, άρα τρώτε, πίνετε μαζί σας θλέ και οι δυο δικαιάουν να πίνουν στο χωριό με σε από πάνω σπίτι και τόσο σε εδώ καθηγό τι είναι έτσι. Δεν είμαι πρόεδρος. Εγώ να πω όλο γαλιάω σπίτι, δεν είναι από τα χαρτιά που είσαι ήταν και φρόντιζαν πολύ το προφίλ τους και βέβαια έγιναν ληστές κατά ανάγκη για να εκδικηθούν το φόρο του πατέρα τους. Έχω ακούσει πάρα πολλά και για το πώς βγήκαν στο πλαρί τη Ρετζέη και έγιναν αντίστοιχοι και για τα εγκλήματα που έχουν κάνει και γιατί τα έχουν κάνει από όλους τους γεώδους του χωριού στη δεκαετία που ήμουν εδώ. Και συγχαίρω τον παρολίγο μαθητή μου, γιατί μόλις τελείωσε ο Παπέλης του Τράχτη, δεν είναι ληστές αυτοί. Πήραν όλους τους ομιλιάτες και τους πήγαν στη φυλακή. Γιατί δεν φάταν τους ληστές. Είναι δυνατόν να ζήσει εδώ σε αυτό το μέρος. Τι να τα έκανε μια μέρα. Το χωροφύλακα δεν είχαν καμιά ασφάλεια. Με το ληστή είχαν ασφάλεια και ήταν υποχρεωτική η ένταξή τους με το ληστή. Και εγώ απορώ γιατί παίρνανε τους ληστοτρόφους και τους εξορίζανε. Τι να έκανε φτωχός Αμογιάτης, ο αδύναμος, όταν πήγαινε ο Ρέτζος ο Γιάννης στο Θήλιος
και του λέγανε φέρε μας να φάμε και πάνε μας να κοιμηθούν. Θα τους έλεγε είναι παράνομο και φύγετε. Και αν θέλετε να αναφερθώ λιγάκι και στο ξεκίνημα των Ρετζέων, δεν μπορούμε να πούμε ότι ήταν από τη φύση τους ή από την γέννησή τους και στα παλιά χωρί και σε άλλες εκδηλώσεις. Πηγαίνανε μαζί με τους ληστές για να τους δει ο κόσμος για να τους ψηφίσει. Οι ληστές ήταν η εξουσία. Με αυτούς πήγαιναν λίγο οι πολιτευτές για να αποκομίσουν εκλογικά ωφέλη. Ψηφοθυρικά θα λέγανε σήμερα ωφέλη. Είναι η αποθέωση του ευτελισμού και της αδικίας του κράτους. Ώστε μιλούσε ο καπετάνιος, ο Ερμοντάκης, μιλούσε και έλεγε αυτούς τους λίσταρχους θα τους συλλάβω και θα τους κρεμάσω στην πλατεία στα Γιάννενα. Και χασπογιώνωσαν δίπλα οι λίσταρχοι. Και κάτασε τον Κατσόν, ο μεγάλος ο φίλος του Νέος, και το είπε, ο λογαριασμός του κυρίου είναι από εμάς και πες του ότι το φαγητό το πλήρωσε σαν Ρετζέι. Και σηκώθηκαν σαν εκείνοι και πήγαινε. Δεν το είπε τον Κατσόν βέβαια στην αρχή ταράχτη και λοιπά όπως τα στατικά γράφια στους γραφές. Όταν τους είπε ότι το φαγητό το πλήρωσε Ρετζέι, έπαιρνε και αυτός. Τι να κάνει, ήταν αδύναμος. Αν δεν είχαν οργανώσει και δεν είχαν εκτελέσει με τους αυτοργούς η ληστεία της Πέτρας, ίσως θα είχαν και αγάλματα αν δεν είχαν κάνει την Πέτρα. Γιατί δεν κάνει, γιατί αυτό ίσως σαν όμως δεν λέει. Κάνανε τη ληστεία με συνένοχους πάρα πολλούς κρατικούς υπουργούς της ασφαλείας κλπ. Και από τότε και ύστερα υπεγράφει η καταλήγη η αποθέωση. Αυτό είναι η αποθέωση του λάθους, να το πω, δεν είναι το άλλη λέξη, του κράτους, του κρατικού λάθους, που πήρε τους Ρετζέους, τους έκανε αξιωματικούς της αστυνομίας και οι χωροφύλακες ήτανε, τους υποκόμουν. Κατάγανε τα χαλινάρια του αλόγου να ξεπαιδεύσουν οι Ρετζέοι και να θέλουν αδιακρίτους όποιον θέλουν στο χωριό μετά. Εδώ είναι ο εξευτελισμός, ο ευτελισμός κάθε έννοιας κρατικής εξουσίας. Οι Ρετζέοι βάλανε το κράτος να τους υπηρετεί και να κάνουν ό,τι θέλουμε εκεί. Η αποθέωση του ευτελισμού του κράτους. Και κλείνουμε με το τραγούδι της Πέτρας στο Καρτέρι, το οποίο πρώτο τραγούδισε ο Πρεβεζάνος κλαρινίστας Νίκος Τζάρας. Φωνή Κώστας Κωσταγιώργος και παραδοσιακό κλαρίνο Κωνσταντίνος Λιόντος. Και ο κύριος Γεράσιμος Λιόλης, συγγνώμη.
Μπράβο, Κώστα Γερού. Μπράβο, ευχαριστούμε πολύ. Μπράβο, Κώστα. Να ευχαριστήσουμε για άλλη μια φορά τον Δήμο Αρτέων και την ΑΔΕ ΟΤΑ που βοήθησαν για την εκδήλωση αυτή, για την πραγματοποίησή της. Κάτω στο ισόγειο στην έξοδο έχει κέρασμα κρασί και μπορούμε να συζητήσουμε ό,τι θέλετε και με τον συγγραφέα και με τους άλλους ομιλητές. Απλά θα παρακαλούσα να μην μπαίνετε πάλι μέσα, γιατί απαγορεύεται βάσει κανονισμού. Απαγορεύονται τα τρόφιμα και τα ποτά μέσα στο επιμελητήριο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε.